Λοιπόν, καλησπέρα σε όλες και όλους για ακόμη μία φορά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εκ μέρους του Φιλανθρωπικού Συλλόγου, των Ολίγων Τι, θέλουμε να σας καλωσορίσουμε, θέλουμε να απολαύσετε τη σημερινή παράσταση. Πραγματικά θα σας μείνει αξέχαστα. Θέλω να δώσουμε ένα χειροκρότημα. Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ την Όλγα την Τέλα. Μας έφερε εδώ κάποια παιδιά ψιλοπηδώνες και είναι ευχαριστώ. Την Όλγα μου δεν βλέπω. Όλγα, ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Μικρό του μύρου κάματο, μικρό του μύρου κάματο κι η κάψα μου μηγάει. Λέω τη μια να παντρευτώ, μα πιο καλά σαν του σκεφτώ, μα πιο καλά σαν του σκεφτώ. Του αναβάλω πάλι τα λιρά, τα λιρά, τα λιρά μόνο 11. Τα λιρά μόνο 11, μην τις κρατήσεις 10. Δεν φτάνουνε για παρτί μου κι θέλω κι η γυναίκα. Μα πού στο διάλο είναι, πόση ώρα είναι που λείπει, πανάθεμάτωνε. Το πες και το κάνες, ότι θα με τυραννήσεις, όταν τα χείλη μου μια φορά θα τα φιλήσεις. Τώρα που γίνα θύμα στα φιλιά σου, καλημέρα κύριε Παντελή. Βρε, καλώς τη Γυραδέσποινα, καλώς τη δόξα της ηλικίας μας. Τι χαμπάρια κύριε Παντελή, μια χαρά φαίνεσαι σήμερα. Το συνηθίζω πότε. Του, ένα μήνα μας σε καθίσει. Βαγιές έφαγε σήμερα. Πες κύριε Παντελή, είναι καλός ο μπακαλιάρος. Μα είναι πράγματα αυτά που ρωτάς Γυραδέσποινα, αφού μυρίζει θάλασσα. Να σου βάλω αυτό εδώ το κομμάτι. Είναι πολύ μεγάλο. Τότε θα σε βάλω αυτό εδώ. Είναι πολύ μικρό. Τι νούμερο παπούτσι φοράς? 37, ξόφτερ. Τότε μην το συζητάς, σου περισσεύει να κάνεις και τα κούνια. Αυτό. Δεν λες κύριε Παντελή, με εκείνο το άλλο ζήτημα, αυτό διάλεξα τελικά. Με εκείνο το άλλο ζήτημα. Ποιο? Εκείνο που σου είχα πει. Το λοιπόν. Για την Αρτεμισία. Λοιπόν το εσκέφτης. Λοιπόν ναι, το εσκέφτης. Και τι αποφάσισες? Άσε με Γυραδέσποινα, άσε με να χαρείς. Μα γιατί η Αρτεμισία είναι καλή και μυαλωμένη κοπέλα. Βρε ποια κοπέλα, αυτή όπου να είναι θα την κρεμίσουν να κάνουν πολυκαπηλία. Και εσύ δηλαδή γιατί μου περνιέσαι για καναλικόπουλο? Άσε με Γυραδέσποινα, άσε με να χαρείς. Βρε ξέρεις τι διαμάντη κάνεις? Μπα. Ξέρεις πόσοι μου τη ζητάνε? Την Αρτεμισία? Ναι. Τη ζητάνε πολύ? Ναι. Να τους πεις να πάρει 4
για να τη βγει η κηδεία πιο φτηνά. Καλέ, γιατί μένεις τώρα στην κοπελίτσα. Βρε, ποια κοπελίτσα. Αυτή είναι που έδωσε τη λεκάνη με το νερό στον πιλάτο να ανοίξει τα γύρα. Και εγώ σου λέω πως χάρης. Άσε με να χάνω. Θα σου γιομίσει το σπίτι. Με τι, με μπουμπάρια, μασέλες και καραπεβάλους. Θα σου στολίσει το μαγαζί. Άσε με κύρα Δέσποινα, άσε με να χαρείς να μην κάνω καμιά φορά κανένα λάθος και την πουλήσω για σκουμπρί. Εσύ για να έχουμε καλό ρώτημα, σαν ποια θα θέλεις να πάρεις. Εγώ, Εσύ. ποια ήθελα να πάρω εγώ. Ναι, εσύ. Τι φύγει τρας, Χριστιανέ, να σου ψοφάω. Καλημέρα στην εκλογή ομίγυρη. Καλώς τον κύριο Σωτήρη. Εμείς θα τα πούμε μια άλλη ώρα, όχι τώρα. Εσείς εκεί τι λέτε. Τίποτα κύριε Σωτήρη, για το βακαλαίο. Θα το πάρεις τελικά ή θα έρθεις στο σπίτι σου φρεσκότατος να σπαρταράει. Φαστός και σπαρταράει γίνεται. Φαντάσου, Λοιπόν, άντε, εγώ σας χαιρετώ. Στο καλό κύριε Δέσποινα. Τι νέα ρε Παντελή, πώς πάμε. Καλά, πώς από εδώ. Απεραστικός ήμουνα και είπα να πω μια καλημέρα. Καλά έκανες, κάτσε. Έλα. Για πες μου τα νέα σου. Άστα, φάσκελο κουκούλωστα. Όχι και παράπονα. Αν και εσύ έχεις παράπονα, τότε εμείς οι άλλοι τι πρέπει να πάμε να πεθάνουμε. Ναι, αλλά εσείς και οι άλλοι δεν έχετε ούτε την εφορία, ούτε την κυρία Δέσποινα να σε ζαλίζει το κεφάλι από το πρωί μέχρι το βράδυ. Μα πού στο διάλογο είναι, πόση ώρα είναι που λείπει. Ποιος μωρέ. Αυτό το χαϊβάνι ο Ζήκος. Α, ο Ζήκος. Ναι, μα πόση ώρα είναι που λείπει. Αχ, Παναθεμάτωνε. Μα πού τον έστειλες. Που τον έστειλα να πάει κάτι πράγματα εδώ κοντά. Αλλά έτσι και γυρίσει πίσω, θα το βάλω κάτω και θα το χορτάσω στην Καρπαζά. Δεν μου λες ρε Παντελή, πού τον οικονόμησες. Που τον οικονόμησα. Βλατσιωτάκι ήταν κι αυτό. Μου δώσανε μια τρίτη μου ξαδέρφη για κουρέκι. Να έρθει εδώ στο μαγαζί, να δουλέψει κι αυτός, να λιγδώσει το αντερό του. Να έχω κι εγώ κάποιον άνθρωπο εδώ στο μαγαζί. Αλλά έτσι όπως πάει, θα το βάλω σε μια γιαουρτοσακούλα και θα το στείλω από εκεί που ήρθε. Δεν ξέρεις και το καινούριο. Ποιο καινούριο. Είναι ερωτοχτυπημένος με την κόρη μου. Τη Φιφίκα. Βεβαίως. Αυτό δεν είναι καινούριο. Είναι παλαιό. Πόσο παλιό. Του μηνού. Έχουν πάρει χαμπάρι αδερφέ μου και τους τραβάνε κάτι πλάκες ξεγυρισμένες. Μωρέ θα του ξαποστείλω σου λέω. Παντελή, μην το κάνεις αυτό. Ο Ζήκος δεν ξέρω τι είναι, αλλά το πονάει το μαγαζί. Και σένα σ' αγαπάει. Άντε, πάω. Θα περάσω. Νωρίς είναι βρε, πού θα πας. Το παιδί. Τι κάνει και Σωτήρη, τι κάνει, καλά. Τι κάνει η εκλεκτή σας κόρη, καλά. Καλά είναι, σε χαιρετάει. Τους χαιρετισμούς και ξεμού, Γεια. Στο καλό, στο καλό. Άμα ξανάρθεις θα σφάξω ρέγκα ρε. Τι μου τζώνεις έφυγε, τι μου τζώνεις, τι μου τζώνεις. Πού ήσουν Ρε είπες, ρε εμένα. Δεν το λέει, δεν σου επιτρέπω να μιλάς εμένα, τα ακούς. Εγώ το λέει δεν του σηκώνω. Ούτε ρε δεν έχουμε, ούτε χειρονομίες δεν έχουμε, τα ακούς. Εσύ με κάνεις χειρονομίες. Αν χειρονομίες μου κάνεις εσύ, τα ακούς το που σου λέω. Μάλιστα. Ακούς που ήμανε, πού μου έστειλες. Πού σε έστειλα. Πού μου έστειλες. Πού σε έστειλα. Πού μου έστειλες. Να πας κάτι πράγματα στην κύρα Παναγιώτη. Μάλιστα. Και ένα κουτί λουμίνια στην κύρα Θοδό. Το αλουμίνιο. Τι τα λουμίνια. Μου πέσε. Σου πέσα. Μάλιστα. Γι' αυτό άρχισε. Όπως θα μαζόξω, τι να κάνω εγώ τώρα. Σου κοπανίσω. Έλα, μία. μην κάνεις σειραψίες, γιατί πούσε, σου κολλάω κουτουλιά.
Ακούς. Άντε να χαθείς από Δεν εδώ μπορείς να πέρα. περιφέρεις σε μένα, τα ακούς να σου λέω. Αν την κοιτάς, αξιωτηρικό αγόρι σε Άντε να χαθείς από εδώ πέρα. Άντε να χαθείς. είναι κάτι σειραψίες. Και πού σε πέσανε. Είναι κάτι σειραψίες, είπα. Και πού σε πέσανε ρε. Στον δρόμο. Κάτω. Κάτω, βέβαια. Έχεις δει κανένα πράγμα εσύ να πέφτει κατά πάνω. Και μήπως κατά λάθος σου πέσαν έξω από την πόρτα της σπιτίκας. Σκασμός. Σκασμός. Δεν σου επιτρέπουν να μιλάς για ονόματα φιλικού γένους και ειδικότερα να μιλάς για ρηθίκα. Ρε σε δουλεύουνε ρε μοσχάρι. Δεν γεννήθηκε άλλο που δουλέψει σε μένα ακόμα. Ναι, αλλά γεννήθηκε ο άνθρωπος που θα σε ξυλοπορτώσει. Για κάνε πως τι πας και άμα δεν πάω στο Υπουργείο Υγρασίας να τα αναφέρω όλα αυτά. Άστα αυτά, άστα αυτά. Πάρε εκεί τη ζεμπίλα και να βάλεις κάτι πράγματα να πας στην κυρία Καραζαπούκου. Πού να πάω? Στην κυρία Καραζαπούκου. Δεν πάω σε αυτή. Γιατί δεν πας. Έτσι δεν πάω, δεν χωνεύω. Γιατί. Να πας εσύ. Εγώ όταν να πάω. Ο τζάμ καταστηματάρχης σου, εγώ θα πάω. Τι λες μωρέ μεγάλη καταστηματάρχη. Και τι είσαι εσύ, μπακαλόγατος εσύ και εγώ του μπακαλογατή. Άντε τράβα από εκεί. Άντε πήγαινε εκεί να πάρεις τα πράγματα. Δεν τη χωνεύω. Άντε τράβα από εκεί. Δεν τη χωνεύω. Και γιατί δεν τη χωνεύω. Έτσι, γιατί δεν μου δίνει τίποτα της. Μονάχα τα Χριστούγεννα που μου έδωσε και ένα πενηνταράκι και ένα μελομακάρονο που βρήκα μέσα ένα σκόλικα σαν το φίλι που σκότωσε ο Μέγας Αλέξανδρος. Τέτοιο μελομακάρονο έφαγε ο Μέγας Αλέξανδρος και ρωτάνε «Ζει ο βασιλιάς Αλέξανδρος?» Τα λεφτά, τι τα θες. Εδώ τρως, εδώ πίνεις, εδώ κοιμάσαι. Τα λεφτά τι τα θες. Εγώ τα λεφτά τα μαζεύω. Πα, Ναι, τα μαζεύω να πάρουν βέρες. πως τη ραγωνιάσαι. Αραβωνιάζουμε επισήμως, διότι επισήμως είμαι λογοδοσμένος. Δεν επιτρέπονται με τη φιφίκα. Μάλιστα, ότι φυφήκα. Και θες να πάρεις βέρας. Ναι, πάρω βέρες. Πάρε και ένα πεντανί. Δεν μου λες, έχεις δυο φύργια μέσα στα δόντια σου. Γιατί ρε, Έχεις, γιατί ρε. έχεις, γιατί αν σου δώσω κουτουλιά θα γίνει γέφυρα της Σαλαμάνας. Ακούς? Άντε να καθείς από εδώ πέρα. Άντε πήγαινε να πάρεις τα πράγματα. Άντε πρώτα από εδώ. Άντε. Θα τα πάω. Πήγαινε. Άντε τράβα. Πάρε ο διάολος, σε πάρε. Σε πάρε ο διάολος. Και το σαλάμι. Ναι, θε και σαλάμι. Τι πας το σαλάμι. Το κάνω αέρος, σε νοιάζει. Τι πας το σαλάμι. Πάω γιατί πήρε πολύ αέρα. Μια σκούπα. Τη σκούπα η προμιάρα. Μην μιλάς έτσι για τους πελάτες. Σιγά την πελάτη. Άντε, προς πήγαινε. Μην με σπρώχνεις. Άντε πήγαινε. Μην με σπρώχνεις, μην με σπρώχνεις. Εμένα με πάρεις με το καλό. Πάρε με το καλό να γίνω μουσι να με ξιουλήσεις. Άντε πήγαινε. Άντε προς. Κακό χρόνο να υπάρχει. Έχει φάει το τηλεφούνι. Έχει κάνει που σε αγαπάω και ξέρω το πέσω. Κάνω στην καλόνια. Τσάου. Ορίστε. Εδώ κατάστημα τροφίμων. Εδώ δημαπηγειακά. Μάλιστα κυρία Καραζαπούκου. Και τη σκούπα. Και σαλάμι. Σαλάμι αέρος. Αέρος ανήκατε μάχα. Καλή σας μέρα. Γεια σου ρε Ζήκο. Καλό του πιτσάρα ρε. Ρε Ζήκο αργύρης. Τι οργίες. Να ξαδέρφη του. Αρρώστησε βαριά μου αδερφέ μου. Και τι δεν σε πάνε να φρώσει αυτός. Όχι μωρέ να τον ειδοποιήσω θέλω. Αν μου δώσει μια στιγμή το ποδήλατο. Ποτέ. Μη ζητάς τα ανταλλακτικά. Ποτέ. Κάνεις την άκρη πέρα. Και ανταλλακτικά μωρέ. Σε παρακαλώ να πάω τα πράγματα στην Καραζαπούκαινα. Στέλλα τα πας τότε. Μπα και να με βαρέσει το αφεντικό μου, ξέρεις τι μου βόρος που είναι. Άσε, το ποδήλατο του δίνει όποιου τόπιου. Πρέπει να ξέρεις το καβαλάς. Άσε, που δεν έχει και πιτσίνα. Τι στριμμένος είσαι σε μωρά αδερφέ μου. Τι στριμμένος που είσαι. Αργύρι αδερφέ μου. Ευτυχώς που σε πετυχαίνω. Τώρα μόλις μιλούσαμε στον μπάρκο. Το μπάρκα μου, σου είπε τίποτα για τη ΔΕΗ. Λέει, τηλεφώνησέ του να σε πνευθείτε, ξέρω εγώ. Σε ποιο νούμερο. Το όχι στο νούμερο. Από εδώ. Ανάτο. Αδερφέ μου, πιτσάρα μου φαίνεται τελειώσαν τα μαθήματα. Μακάρι να γίνει, μακάρι. Πάμε.
Μα κυρία Καραζαπούκου, έρχεται κυρία Καραζαπούκου. Στον δρόμο είναι κυρία Καραζαπούκου. Άρε αντιμεσίκε, θα σε σφάξω. Πανά θα είμαι την ώρα και τη στιγμή. Καλημέρα κύριε Παντελή. Καλημέρα δεσποινής Λίτσα μας. Καλημέρα δεσποινής Πιθήκα. Καλημέρα. Προημερών είχα πάρει λίγο τυρί για μακαρόνια. Μήπως έχετε από το ίδιο? Βεβαίως και έχουμε δεσποινής Λίτσα μας. Διότι τα εκλεκτά τυριά δεν τα δίνουμε όπου πιο. Τα κρατάμε για τους εκλεκτούς πελάτες. Εγώ δηλαδή είμαι εκλεκτή πελάτησα. Με τι, με τις 5 Μα τι είναι αυτά που λέτε δεσποινής Λίτσα μας. Τι αξία έχουν τα χρήματα μπροστά στα προσώπα. Δεν ξέρω αν και κατά πόσο γίνομαι αντιληπτός, διότι τα χρήματα είναι χρήματα και τα προσώπατα είναι προσώπατα. Σωστά. Γι' αυτό λοιπόν κόψουμε λίγο τυράκι και πρέπει να φύγουμε. Πόσο να κόψω? Λιγάκι, δυο άνθρωποι είμαστε. Όχι τόσο πολύ. Α, δεν είναι πολύ. Μη σας αυτά από τα όγκος. Υπολογίστε και τις τρύπες. Τίποτα άλλο δεσποινής? Τίποτα, ευχαριστώ. Καμιά κάπαρη, καμιά ζούλια, καμιά σαρτέλα. Αφού σου λέει τίποτα κύριε Παντελή, τι θα πες στα λόγια? Όχι, είπα για την όρεξη δηλαδή. Ποια όρεξη κύριε Παντελή? Εδώ ψάχνουμε να βρούμε κάτι που να κόβει την όρεξη. Εξυπνότατο αυτό. Μπράβο. Τι χρωστάω κύριε Παντελή? Καλά, ευχαριστώ. Τι χρωστάω? Α, με συγχωρείτε. Ή μάλλον δώστε ό,τι γνωρίζετε. Ή αφήστε για μια άλλη φορά, μην δίνετε τίποτα. Μια άλλη φορά που θα ψωνίσετε έκανα αντικείμενα. Καλά κύριε Παντελή. Χαίρετε. Χαίρετε. Με συγχωρείτε. Δεν πρόλαβα να ολοκληρώσω αυτό που έλεγα σχετικά με τα χρήματα και τα προσώπατα. Μια νετέρα μόνο κύριε Παντελή, γιατί τώρα βιαζόμαστε. Χαίρετε. Χαίρετε. Ζήκο! Εσύ τα διάλογα πια Ζήκου τη Ζήκου! Πού ήσουν ρε? Πού έμενε? Ναι, πού ήσουν? Πού μου έστειλες? Πού σε έστειλε? Πού μου έστειλες? Εκεί που πήγα. Εσύ που ήσουν? Εδώ. Και εγώ να τα σκουπίζω. Να, δεν βλέπεις. Τράβα εκεί πελάτες. Τι λες, πάω εγώ εκεί και να μείνεις εσύ εδώ. Τράβα εσύ. Εσύ, εγώ πατράβα ρε. Εσύ τράβα. Κάτσε. Βρέσει, Ανδρέα, δεν μου είπες ότι θα ξαναρχίσεις τόσο νωρίς. Έλα μωρέ Κατερίνα, 2 ζάκια θα πιούμε και θα φύγουμε. Θα δουλέψουμε και λιγάκι το Ζήκο και αυτό είναι όλο. Χτυπάνε βρε, δεν ακούς. Τ' άκουσα. Και γιατί δεν πας? Κάθε πράγμα στον κορό και ο κολλιός τον άκουσε που λένε στο χωριό. Σιγό, έχει το νου σου στο μαγαζί. Γιατί πάλι θέλεις, πού να πας? Έχω και μια δουλειά, θα πεταχτώ για μια δουλειά. Πάλι θέλεις, Όπου θέλω ρε θα πάω, λογαριασμό θα σε δώσω. Πάει και θα αφήσουμε τώρα τις δουλειές μας γιατί έχουμε τις ενδρόμοι, έτσι. Ζήκο, κάτσε καλά, γιατί θα σε δώσω κλωσιά και θα βάλω γκολ στο γήπεδο του Εροδαϊκού. Πάει και εγώ ξέρετε ακόμα τους φέρει τους offside. Ας το διάλα από εδώ, ας το διάλα από εδώ. Να πας. Κακόχρονο να έχεις. Να πας. Να πας. Να πας. Να πας. Να πας. Σουρουκλεμέ. Ας παγετάμε πάλι, έτσι περασμανά. Σουρουκλεμέ. Ας σουρουκλεμέ. Σαράδια στα ακούσαμε. Εσύ ένας παλαμάκι. Παλαμάκι όχι. Τα παλαμακωτά αυτοί που πληρώνουν. Όχι εσύ που κάνουν 2-3 συμμονίες το γράψεις σβήσεις την εβδομάδα. Το σκουβάλι σου πρέπει να μην ψιάσει, να κάνει την όμορφη. Κάνει ψιά μου βρε, γυναίκα μου. Γυναίκα σου. Ναι. Δικιά σου. Όχι του γείτονα. Και σ' αφήνω γείτονα που του κάνεις βόλτα. Αγάπησε και με πήρε. Σε αγάπησε. Τι αγάπησα που σε ένα βεργάτο μούστακε. Άντρας σου είναι αυτός. Ναι. Δικό σου. Ναι.
καλά να πάθεις κι εσύ. Και τον επίσκης του Κουμουδίνου. Εμείς αυτό το σπίτι στην εροχή του εμείς χαλάσει ράτσα. Άκου που τον αγάπησε, άκου που τον αγάπησε. Έλα στα αυτά τώρα, πιάσε δυο ζάκια με κάτι της. Τι κάτι της. Έλα με σεδάκι, ό,τι θες. Ό,τι θέλω εγώ. Εγώ μπορώ να σου φέρω ποτάσα, εσύ αντιφάσει. Βάλε κάνα δυο ελίτσες, κάμια ντοματούλα. Σαφώς. 2 ελίτσες, μια ντοματούλα, να ξέρουμε τι γράφουμε, τι θέλουμε, τι δηλώνουμε. Διότι έχουμε βιβλία, έχουμε εφορίες. Δεν μπορούμε να δίνουμε τις ντομάτες έτσι αφορολόγητες. Πού σας σηκώ. Έλα. Αυζάκια σε ψηλά ποτήρια. Τι ψηλά, σουλίνες. Σουλίνες. Θες και σουλίνες να τραχωνίσει. Και άμα δεν έχουμε. Βάλε τέλος πάντων δυο ουζάκια να τελειώνουμε. Πιάσεις κι εσύ, πεκροκανάτα, άμα δεν ταιριάζει, δεν στην ταιριάζει. Δεν δικουμάσαι κι εσύ. Πρέπει να μου τη λέει τώρα που θα έρθει ρώτα του για τους αγώνες. Δεν ρωτάω τίποτα. Καλά, θα αρχίσω εγώ. Καλά, καλά. Σ' ακούσαν, δρουν και δρουν, δρουν και δρουν. Παύγια σύνες. Άντε μπρος. Μάλιστα, μιλάτε. Τι είναι εδώ. Κατάστημα τροφίμων στο τηλέφωνο από διευθυντής. Τι κάνετε κύριε γιατρέσα. Βεβαίως. Σας κατάλαβα αμέσως. Ναι. Πώς να είμαστε. Προσεχώς καλύτερα. Τι να έχουμε. Στα ράφια δεν βλέπω να έχουμε μαντάμ. Μήπως θέλετε να πάνε να δω μέσα στις γενικές αποθήκες. Μπορείτε να μείνετε ο λίγον τι. Για να μείνετε ο λίγον τι. Μ' ακούτε μαντάμ, το εμπόρευμα μόλις εξαντλεί φιλούγεται τα φύση. Να έχουμε. Ναι, νομίζω ότι έχουμε ένα και μοναχικό. Για να μείνετε ο λίγον τι. Είναι αυτό που έχει μια τρούπα στη μέση. Δεν ξέρω να σας πω και ο γιατρός η μάρκα είναι γιατί τα γράμματα ήταν άσκελα. Και δεν είναι ελληνικής κατασκευής, μάλλον δεν είναι αλλοδαπής προελεύσεως, γιατί βλέπω κάτι μασκαριλίκια απ' έξω. Ναι, έχει κάτι γατιά, κάτι γλυκάρια. Εσείς θα τα φάτε. Όχι, δεν άφησα. Άμα να έρθουν, άρχισαν. Μάλιστα, θα τα στείλω αμέσως. Μόλις έρθει ο μικρός θα τα στείλω. Σας ευχαριστώ, μαντάμ. Ωραία ντουβάρ, ωραία ντουβάρ. Καλά, δεν είχε σουλίνες. Σουλίνες τελειώσαν, ναι. Τελειώσανε, πώς τελειώσανε. Τελειώσαν λόγω κατευθύνσεως. Η καθαριώτης, μαντάμ. Είναι στη μεσαία του καταστήματος. Πέσατε και στο καλό. Την περασμένη εβδομάδα είδαμε ένα πετρέλαιο που του πουλάγαμε για εντριβή. Όχι άλλο. Δεν μιλάς οικοδομοτέρα φωνές. Πώς, το συντομότερο. Ναι, αλλά εγώ κάτι έχω μάθει. Τι έχεις μάθει. Να, για τη Φιφίκα. Δεν ξέρω βέβαια αν είναι αλήθεια. Τι έχεις μάθει τη Φιφίκα. Τώρα τελευταία τα γυρίζει. Τι γυρίζει. Να είπε κάπου ότι δεν χαραμίζει τα νιάτα της με έναν μπακαλόγατο. Ναι, είπε με ένα μπακαλόγατο. Ναι. Αποκλείεται. Σε είπε μπακαλόγατο. Αποκλείεται, διότι η Φιφίκα είναι τόσο πολύ ερωτευμένη μαζί μου. Που μονάχα που σκέφτεται μπορεί να ψήσω με καμιά στις περιφερειές την κόβει κρύος υδρότας. Μην του βγάζεις ένα χρόνο της μαλακάς σας, σιγά το λουτσάκι. Ας το πουτήρι κάτω. Εγώ μπορώ να σε ρωτήσω κάτι. Σένα, πού σε έχω δει αλλού. Αλλά αύριο όλη μέρα εδώ δεν είναι. Όχι εδώ, αλλού, πού σε έχω δει. Εσύ πριν πάρεις ταυτότητα ανθρώπου, πού ήσουν. Έλα τώρα, δεν τους σκάς, μήπως έχεις κάνει ζωολογικό κηπό. Είναι ποιος έτσι. Γεια σου Ζήκο. Τι κάνεις
καμάρι μου. Ναι, καμάρι σου, που είσαι τώρα καμάρι σου. Ναι, καμάρι μου και δόξα μου και περηφάνεια μου. Άσε τα μάθαμε και τα δικά σου, που είναι ο ασύρματους. Τι θες να πεις, ήλιο μου, αστέρι μου και πιερινέ μου. Άσχημες πληροφορίες μου δώκανε για σένα. Γιατί? Ότι εσύ ήσουν κάπου και μας σχολίασες. Εγώ να σχολιάζω εσένα. Ναι, ότι δεν μπορεί να είσαι με έναν. Τι, εμένα? Με έναν τέλος πάντων υπάλληλο παντοπολίου που εκτελεί και χρέη από διευθυντού πότε. Είπα εγώ τέτοιο πράγμα, αγάπη μου, ελπίδα μου, ανάσα μου. Έτσι φαίνεται πως το πες. Περιστέρα μου τσαπερδόνα κουκουνάρα μου τα πες. Δεν το ξέρω λοιπόν, τι σχέση με τον έρωτά μας. Δηλαδή, θες να πεις ότι μας περνούνε. Μας φανούνε βέβαια. Δηλαδή δεν με ασχολίαζες. Όχι, Ζήκο μου. Ορκίζου μου το. Σε τι θες να σου ορκίσω Σε τώρα? κάτι ρότι όσιο. Ορκίζω. Καλησπέρα. Γεια σου, Μουθήκα. Γεια σου, Κιτσάρα. Καλώς τον Κιτσάρα, 4 πατώματα στο υπόγειο. Άντε ρε. Χωρίς ρε, κομμένο τώρα. Έλα, Ζήκο. Σάκο ένα ουζάκι και βάλτε κανένα μέζε. Κάτσε ρε, ακόμα δεν είδες και τσάπανε μεσή και ένα ουζάκι. Προηγούνται οι κοπέλες. Του μαγαζίνι των αρχών και των τύπων. Καλά, δε καλά. Ορίστε. Μήπως έχετε κλιματόφυλλο για πριμάδες? Κουσέρβα. Κονσέρβα. Να κοιτάξω μέσα. Σαν πως και δεν έχουμε, να σας δώσω. Μην μας ακούσετε τους ομόλογους. Να σου δώσω κάτι άλλο, σου δώσω ντομάτα πεκτέλα καδά. Τι να την κάνω το ντομάτα παιδιά, τι είναι αυτές? Εγώ θέλω κλιματόφυλλο. Οπωσδήποτε. Ναι. Είχαμε ένα κουτί αμπελόφυλλο, προπολεμικό. Αλλά πού το βάλει αυτός ο μούργος αφεντικό, δεν ξέρω. Πάμε να κοιτάξω μέσα. Τι έγινε εσύ χθες? Άστα, φύκα μου έπρεξε άσχημα. Να πελάτης, άπαθε μεγάλη ζημιά στο μπάνιο, καθόμουν και δούλευα μέχρι τα μεσάνυχτα. Α, στο μπάνιο της. Είναι στο μπάνιο της ρε Φεφίκα. Μέχρι τα μεσάνυχτα. Ναι. Το ξέρεις όμως ότι εγώ σε περίμενα. Τι να γίνει, μια νοτέρα βία, δεν καταλαβαίνεις. Καλά. Και σήμερα? Εντάξει λοιπόν, στις 8 στο ίδιο μέρος στο γνωστό. Με καρδιοκτή. Θα έρθει και η Λίτσα μαζί μου. Α, ωραία, περιμένω εγώ τον Αργύριο εδώ. Άκουμε τετράδα, Θα πάμε και ένα σινεμά. Ότι τραβάει η ψυχάρα σας. Έρχεται. Τι είναι αυτό που λέει αμπελόφυλλα? Αυτό είναι. Πέ μου έτσι. Είναι φρέσκα. Σιγάρι, μας κόψες! Θα παραπονάς του πλακετά που δεν καταβρέχει, όχι ναι. Να περάσει το κύριο ο πατέρας. Αν το θυμηθώ θα τα γράψω. Γεια σου. Να σου πω, Φίφα. Έχεις ακούσει αυτός. Δεν απρόλαβες να μου ορκιστείς ότι δεν με ασχολίαζες. Δεν σε ορκίστηκα. Όχι. Να μη σώσεις. Ναι. Να με δεις. Ναι. Είναι κούλα σου. Αυτό είναι. Πώς μην το πεις? Μη σώσεις, διότι σου λέει. Άμα σώσεις, μπορεί να μη σώσεις γιατί είναι πιαστική και δεν προλάβεις. Ρε, άντε βάλει και μας ποτέ να πιούμε, έστελνε στο λαρίκι μας. Τώρα που τη σειρά σου ορίστε, διαταγές. Λοιπόν, τσάκω ένα καρτούτο και κόψει και λίγο κασεράκι. Κασεράκι γιατί, έτρωγες κασεράκι στο χωριό σου που κόβατε το πατσά με το ψαλίδι. Άντε Ζήκο, μη με πρίζεις, άντε, φέρτα. Καρτούτσο ένα, κασεράκι του λίγου. Έφτασε! Ποιον τα λες, μωρέ. Κάποιον διατάζουμε κι εμείς στο μέσα, είμαστε ο πιο άντε, μπράβο. Γεια σου, Κιτσάρα. Καλώς τον Αργύρι. Δύο τα ποτήρια, Αδερφέ μου, Κιτσάρα, που είναι παλαιό. Για λέγε, τελείωσε. Έτσι φαίνεται, σε καμιά ώρα τα ξέρουμε οριστικά. Φίνα, αδερφάκι μου, και πόσα θα μαγκώνεις μηνιαίως. Χιλιάρικα. Very good, very good. Ένα κατοσταρικάκι την πέρα, Ας τη έβεσαι που είναι εκατοστάρικο και που είναι σαραντάρικο που δεν τρώνε σήμερα για να τα αποκτήσω. Σωστά. Τα ποτά σας και τα ιδέασματά σας. Πού είναι τα ποτήρια, Μη βιάζεις, δύο χέρια μου. Με τώρα κρατάω αυτό και με τώρα αυτό. Τα ποτήρια πού είναι το βάλω? Στο κεφάλι μου. Εδώ κάπου, στο υπόγειο. Ένα και ένα, δύο. Έλα εδώ, ρε. Ορίστε, κομμένο τώρα σου είπα. Έλα, σάντα στο περίπτερο, πάρε μου ένα άρμα μικρό. Μπα, γιατί δεν έπαιρνες τώρα προχώσουν? Ήμουν τώρα Ζήκο, το ξέχασα, τι θα γίνει τώρα. Και τι να κάνω τώρα, εγώ θα φύγω το μαγαζί μου να έχω και έρημο εδώ πέρα, να πάω να σε πάρω σε ένα τσιγάρα. Αφού θα πας, γιατί είμαι σταυρώνης τώρα. Δεν πάω. Πάντως φραγκάκι δικό σου εδώ πέρα βγήκε μια φορά, Τι δικό μου? Κατάτικο μου. Κατάδικο. Πάω μόνο και μόνο επειδή βρίσκομαι σε οικονομικές σχέσεις. Δεν πήγαινα. Μικρό έπες. Ναι ρε μικρό. Θα σε δω μια φορά πάρεις και ένα μεγάλο παιδί στον κόσμο. Σπακορωμένη. Σηκούνα ρε.
Σκουτσέζε! Ξέρε μέση είναι αυτό, ξέρε μέση είναι αυτό. Προσέξτε αυτό, ναι, θα σου πάει και τη δουλειά. Α, σωστά, ναι. Α, Αργύρι, ξέχασα να σου πω, ρε. Είδα τη φυτήκα πριν. Θα δούμε το βράδυ θα είναι και η Λίτσα. Λέει να πάμε κανένα σινεμά. Δεν πάμε. Να πάμε. Α, να σου πω. Η Λίτσα το ξέρει. Ποιο? Ποιο μωρέ, αυτό με τη ΔΕΗ. Τώρα βγαίνει ένα χρόνο το ξέρει. Το πράγμα τελείωσε κιόλας και θα το πω απόψε. Και ξέρεις κάτι, Ναι. αύριο θα πάω στο γέρο της, θα τα παρέχει το λουλουδικό και τη μανόλα που λέει το χέρι της κόρης. Και γιατί τέτοιες πυρεμούρες. Δύο χρόνια τώρα και είμαστε σχετικού τώρα. Θα πάει και αυτή η ιστορία. Έπειτα άρχισα να την τρέπομαι κιόλας. Καλά τα λες. Λοιπόν, Αργύρι, κάνε το σταυρό σου και βουρ. Και να σου πω κάτι. Η Λίτσα είναι φίνο γυναικάκι. Και τώρα μου την άναψες και εμένα. Αφού το πήρες εσύ απόφαση. Τι να κάτσω να κάνω εγώ σαν έρημο πουλί στην καταιγίδα. Άκου πουλωτώ κι εγώ τη φιφίκα, να νοικοκυρευτούμε και δύο να πάει στο διάλογο. Μας φαντάζεσαι με τη γυναικούλα μας και τα κοτσιβελάκια μας. Ωραία εικόνα, πανόραμα. Άντε, γεια μας. Γεια μας ρε, και όποιος πει κακό για μας, να του πει το μάτι σαν λίπου μας. Τα τσιγάρα σας κύριε Χλεαμπουρά. Μπράβο ρε Ζήκο. Φύγαμε. Πάμε, ναι, φύγαμε. Φύγατε! Τι φύγατε! Δεν φουμάτε! Θα φουμάρω στον δρόμο. Και γιατί μόλις θέλεις να σου πάρω τσιγάρα. Έτσι έπιε τώρα λογαριασμό σου δώσω ρε Ζήκο. Βεβαίως δεν μου δώσει λογαριασμό. Αφού δεν μου δώσει λογαριασμό, το παίρνω σαν εκμετάλλευση του εργαζομένου. Δεν είμαστε καλά, δεν είμαστε καλά. Εγώ κάνω τον κόσμο τις απεργίες να πετύχουμε τα αιτήματά μας και εσείς να ξεφτυλάτε. Ένα άτομο που κάνει και απεργίες. Ναι, κάνω απεργίες, γιατί πετάω και πέτρες, ρε. Άντε μου είπες σκαντρίτσα. Άντε μου είπες σκαντρίτσα. Και πρώτα σε πιάσω και κανένα τελεγιά σε πνίξω να έχεις δώσει ηλεκτρολογία από σένα. Ρίχνεις την πόρτα, Λιδέντη. Ζήκο, κάτσε καλά, γιατί θα προβώ σε ομότικες. Και εγώ σε τι θα προβώ, σε ψημενότητες, καμαρός στο αφεντικό, παρακάτω το μαγαζί και τρέχει από εδώ και από εκεί και εγώ τώρα βγαίνω εδώ μέσα. Δεν μου είστε καλά, δεν μου είστε καλά. Τσα! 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 Άντε, τη γλύτου τους πάλι. Πάρ' το τηλέφωνο, βρε. Άντε τα μπρος. Μάλιστα, μιλάτε. Τι είναι εδώ. Κατάστημα τροφίμων, το τηλέφωνο μου από διευθυντής. Στα μούτρα σου. Με συγχωρείτε, μου στείλε τηλεγράφημα και το έστειλα πίσω, δεν είναι εσάς. Με συγχωρείτε. Ναι, βεβαίως, θα το στείλουμε. Ναι, μόλις έρθει ο μικρός. Εμείς δεν ξεχνάμε ότι εσείς πάντα κάτι δίνετε του μικρού. Βεβαίως. Να του δώσετε κάτι παραπάνω, γιατί δεν έχει 4 πατώματα με τα ποδάρια. Ναι, δεν έχει 4 σερ. Ναι, δεν έχει 4 σερ για τρέσα. Βεβαίως. Βεβαίως θα στείλουμε. Καθημερινό, μαντάμ. Ωραία του γάρ, ωραία του γάρ. Με ζήτησες κύριε Παντελή. Ναι, μωρέ, πού ήσουνα. Εδώ δίπλα καλές, της κυρίας Άλκης. Κάτσε κάτω που σε θέλω. Δεν θέλεις. Ναι, ναι, ναι. Τι σημαίνει. Ας φύγει αυτός ο μούργος και θα σου πω. Πάω τα ψώνια στη γιατρέσσα μου. Να πας στο καλό. Τηλεφώνησε ο γιατρός. Να πας στο καλό. Στις 16 εδώ. Πάω εγώ. Πάω εγώ που είμαι και αδύνατος και ανεβαίνω και κατεβαίνω σκαλιά και έχω γίνει σαν σουβλί, είμαι αδύνατος. Και εσύ είσαι 800 κιλά ιδία. Στις 16 εδώ. Πάω εγώ. Πάω στο γιατρό εγώ. Το μεγάλο μισθό που μου δίνεις και μου λες όλο κάτσε κάνει δουλειές. Μου κρατάς την τονίκα. Ποιος είναι αυτός ο Ίκας. Αυτό βρε όλοι το πληρώνουν. Δεν το πληρώνω. Πώς το πληρώσω. Δεν φταίει ότι με πληρώνεις, τα πληρώνω και τον Ίκα. Και όλο μου λες, κάνε υπομονή, θα ρουστήσεις. Πώς θα ρουστήσω εγώ, πώς θα ρουστήσω. Εντάξει, εδώ πάω εγώ στο γιατρό. Πάω στο γιατρό εγώ, κοίταξε, να έχεις το νου σου λίγο εδώ πέρα, για να σε παχαίνουμε εσένα, να σε πιάσουμε 800 κιλά ιδέες, να μου είναι χειμώνας, και με πάρτα. Πάω εγώ στο γιατρό. Το νου σου λίγο στο μαγαζί. Γιατί όχι τα παίρνεις και φέρεις μαζί όλοι μαζί. Ας το διάλογο εδώ πέρα. Να πας. Ας το διάλογο. Να πας. Να φύγει εδώ. Κακό χρόνο. Κοίταξε, να τα διορθώσεις λίγο εδώ μέσα, γιατί δεν μαζεύεις τι θέλεις. Όλα τα χτυπήκα είναι το γυρίζει. Άιντε από το κάτω. Κακό χρονονάκι. Μην το συνελίσσεσαι κύριε Παντελή μου. Κόλπος θα σου έρθει καμιά ώρα. Χτύπα ξύλο κύρα Δέσποινα. Λοιπόν, τι με ήθελες. Λοιπόν, το αποφάσισα. Κατάλαβα. Θα το σκέφτηκες καλύτερα. Ποιο. Για την Αρτεμισία. Ωραία, ποια Αρτεμισία. Ποια Αρτεμισία. Πες ότι πέθανε. Πες ότι δεν υπάρχει. Για άλλη σε θέλω του. Άλλη. Τι ξέρω εγώ. Εδώ, της γειτονιάς.
Εδώ της γειτονιάς. Πώς τη λένε? Λίτσα. Λίτσα. Την κόρη του Κυρμανόλη. Αυτού που εισπρακτορεύει στα τρόλεϊ. Αυτή θέλω να πάρω για γυναίκα μου. Καλέ, αυτή είναι σωστό μπουμπούκι. Άμα παντρευτώ κυραδέσποινα, μπουμπούκι απάρουμε. Τι απάρουμε, πατσάνι εκτός. Και εκτός. Διαφέρεται στην ηλικία. Α, τι διαφέρουμε. Πώς καημένε διαφέρεται αρκετά. Α, μη με βλέπεις που φαίνομαι μεγάλος. Είναι χοντροκόκαλο. Τι χοντροκόκαλος μου λες, βρε Παντελή. Τα έχεις τα χρονάκια σου. Α, άκου να σε πω κυραδέσποινα, σε φώναξα εδώ να με κάνει μια μικρή εκδούλεψη. Δεν είσαι εδώ ληξίαρχος να με παραστήσεις. Πώς να σε δουλέψω, αλλά πώς να πάω, με τι μούτρα, πώς να τους πω ότι ένας χοντρός φαλακρός μεσόκοπος ζητάει το κοριτσάκι, πώς να τους το πω. Έλα βρε Δεσποινάκη, έλα βρε Δεσποινάκη. Εσένα η γλώσσα σου δουλεύει πετρογκάς. Θα σε πείσαν και θα πείσουν. Ο Παντελής θέλει να πάρει την κόρη σου για γυναίκα. Τόνισε το οικονομικό μου, την καταγωγή μου, τον κοινωνικό μου κύκλο. Πίσω ότι εδώ μέσα έχουμε ψωμένο. Βουλευτές, υπουργοί. Μωρέ καλά όλα αυτά με το γέρο. Το κορίτσι θα θέλει. Τι θα πει θα θέλει. Αν θέλει αυτός, θα θέλει και αυτή. Αν δεν γίνονται έτσι αυτές οι δουλειές, κύριε Παντελή. Αλλά... Πάει πέρασε η δική μας εποχή. Το κορίτσι έπρεπε να το καλοπιάσεις, να το γλυκάνεις. Πώς να το γλυκάνω δηλαδή. Να το γλυκάνεις. Να του στέλνες κανένα λουλούδικο, να του κάνεις καμιά κανταδίτσα, να το γλυκάνεις. Και να μην δυσκολευτεί μετά να πει το ναι. Έλα μωρέ. Το ξέρω ότι εσύ θα τα καταφέρεις. Και έτσι και τα καταφέρεις κεραδέσποινά μου, ό,τι θέλεις από μένα. Και λεφτά να σε δώσω και ηλεκτρικό ψυγείο να σε πάρω και στα μπάνια να σε στείλω και ό,τι θες. Και να μπαίνετε όλοι εδώ μέσα, οικογενειακός και να βοσκάτε. Καλά, ας τελειώσει πρώτα η δουλειά και μετά βλέπουμε. Πότε θα πας? Αύριο πια. Λέω μάλιστα να πάω στη δουλειά του για να μην είναι μπροστά η Λίτσα. Στο καλό και με τη νίκη. Εδώ είσαι εσύ ρε. Από πού πήγες από τη Χαραμάδα? Ρε κύριο ξεφτήρα! Δεν μας κάνει ηλικία να τα πούμε ετοιμάσεις πάλι. Σήκω! Μα δεν αγρέπεσαι, να υπάρχει και το φιλόκιμο. Πού πας ρε και γαμπρός και όταν αποδάρεις το λάκκο. Σήκω! Μα δεν αγρέπεσαι, δεν αγρέπεσαι. Αγάπησες το κοριτσόπουλο, το κοριτσόπουλο να αγαπήσεις, το κοριτσόπουλο να πάρεις ή την κυραδέσποινα. Εγώ την κυραδέσποινα. Ναι, την κυραδέσποινα γεροπιστική. Προσέξτε καλά. Θα γελάσει όλη η γειτονιά μαζί σου και το μαγαζί να κλείσουμε και τα σαλικάρια θα γελάνε μαζί σου. Σήκω! Για να σου πετάξω την κάρα στο κεφάλι. Σήκω να σε παρέσω. Είναι με βαρέσει, αυτή είναι με βαρέσει, το λέει ο Σίκος, λέει. Για να πάρεις από την υποψία σου. Και το μαγαζί θα κλείσουμε και τις κακομοίρες θα γίνει και μάθεις μου ο Θεός. Ήταν αυτό ρε. Τώρα. Έλα. Και λοιπόν, Πρέπει να πούμε και το και τα νέα μας. τι να πούμε. Τι. Α, ορίστε κύριε. Θα με εσύ καλύτερα. Εγώ τι να πω. Αυτό που ξέρεις. Μα τι συμβαίνει τέλος πάντων. Δεν λέτε και σε μας να μάθουμε. Καλά. Λίτσα, αμόλα για τα κομμωτήρια. Και φτιάξε μαλλί, φτιάξε νύχια και φτιάξε νυχοπόδαρα. Βάλε κούτρες, βάλε κρέμες και βάλε ριζόγαλα και γαλακτομπούρεκα. Και γίνε είδωλο. Τι λες μωρέ. Εσκίζω έτσι. Λίτσα, τρέχα στα εμπορικά. Τρέχα στις μοδίστρες και τρέχα στις καπελούδες. Και πάρε υφάσματα, πάρε δαντέλες, πάρε βελούδες και γίνε μια οπτασία. Μίλα καθαρά πρεπόπειρα. Ξανασκίζω έτσι. Λίτσα, ρε ασπριτζίδες να ασπρίσουνε. Διακοσμητάδες να διακοσμήσουνε. Και γίνε οι τριγωτές στην Αγλιβάνου να σε καμαλώνω υπότι σου.
Έγινε τίποτα με την τελή. Το τσάκωσες. Χήμα τον νυμφίος έρχεται. Εσύ βρε, πότε θα το αποφασίσεις? Δεν κατάλαβα. Είπα, πότε θα το αποφασίσεις? Είμαι υποσκέψη. Υποσκέψη. Ναι. Κράτα μου τα χέρια. Γιατί? Κράτα μου τα χέρια. Γιατί? Μωρέ, κράτα μου τα χέρια που σου λέω. Γιατί, παιδί μου? Γιατί αν τα έχω ελεύθερα θα σου ρίξω κανένα φάσκελο. Άκουσε και κουβέντες ο μοιραίος άντρας. Θυμηθήκα μην αυθαδιάζεις, θα μετανοήσεις πικρά. Λιτά, αύριο θα το σπίτι να δω τον πατέρα σου, θέλεις? Αύριο. Ξέρεις τι είναι αύριο. Τι είναι? Τα γενέθλιά μου. Ενάνει μόνο και που να μάθει. Τι περιμένεις πια? Που έτσι και το αποφασίσεις, θα καθίσει η κόρη σου απάνω σε χρυσό θρονί. Καμαριέρες θα τη στολίσουν, μαγείρισες θα τις μαγειρεύουνε. Κι αν θες και για ψυχραγωγία, ό,τι ζητήσει το φιλοκάρτι της. Και ποιος είναι αυτός ο άνθρωπος, κύριε Δέσποινα? Άνθρωπος. Καλέ, αυτός δεν είναι άνθρωπος. Αυτός είναι ένα διαμάντι. Καλότατος, αγαθότατος και αξιοπρεπότατος. Το ξέρω εγώ. Και βέβαια το ξέρεις. Είναι της γειτονιάς. Φυσικά τι ήθελες, να πάω στο Παρίσι να στο φέρω. Τέλος πάντων, ποιος είναι? Είναι ο Κυρ Παντελής. Ποιος Κυρ Παντελής? Ο μεγαλέμπορας. Ποιος μεγαλέμπορας? Ο μεγαλοπακάης δε της γωνίας. Ο Κυρ Παντελής? Ναι. Πα. Λοιπόν τι λες? Ξέρω κι εγώ. Βέβαια ο άνθρωπος είναι καλός. Καλός. Δεν το ξέρει το όχι. Και ήσυχος. Ήσυχος. Σαν τη λιμνοθάλασσα του Μεσογγολίου. Τέλος πάντων πλούσιος, με τη σπιταρόνα, το μαγαζί. Σπάνια τύχη, Κυρμανόλη μου, σπάνια. Ναι, κύριε Δέσποινα, αλλά πώς να σου το πω, το πράγμα είναι λιγάκι ατέριαστο. Ατέριαστο. Τι ατέριαστο? Να, όχι ότι σαν πατέρας τη βλέπω με άλλα μάτια, αλλά η Λίτσα τέλος πάντων είναι μια κοπέλα χαραθεού. Τι εκείνος? Ένας άνθρωπος σοβαρός, λογικός, μυαλωμένος, με κοτζαμπουλιά στα χέρια του. Τι ήθελες, Κυρμανόλη μου, να δώσεις την κόρη σου σε κανένα νεαρό από αυτούς που δεν έρχονται που την κεφαλή πλύνε? Κάτι άλλο στη μέση. Τι άλλο? Ο άνθρωπος βέβαια είναι πλούσιος. Ίσως βλέπει τα πράγματα αλλιώς. Έχει υπόψη του ότι εμάς μας λείπουν 99 δραχμές για να βάλουμε στην πάντα ένα εκατοστάρικο. Καλά, δεν ζητάει τίποτε ο άνθρωπος. Τη Λίτσα θέλει μόνο. Και όλα τα άλλα θα της τα κάνει αυτός. Και το ρουχισμό της και τον επιφλοπισμό της και όλα. Άντε, Κυρμανόλη μου, μην το πολύ σκέφτεσαι. Καλή, αποφάσισέ το. Τώρα τι να σου πω? Άκου, Κυρμανόλη, να πάω να τον βρω, να του πω να έρθει να σε βρει, να τα πείτε σαν άντρες. Πού να έρθει? Εδώ, στο σπίτι σου, όπου θέλεις. Όχι, καλύτερα πες του πως θα περάσει το βραδάκι από το μαγαζί να τα πούμε. Μπράβο, Κυρμανόλη μου! Φεύγω γιατί άργησα. Μπράβο, Κυρμανόλη μου, αυτό είναι το καλύτερο. Γεια σου, Κυρμανόλη μου. Γεια σου, κύριε Δέσποινα, και σε ευχαριστώ. Μανώλη, 500, τα μισά της χιλιάδας, 500. Καλώς σου, Σωτήρη, κάτσε. Τι σκέφτεσαι, ρε Μανώλη? Τίποτα, κάτι δικά μου. Ακόμη δεν έπιασες? Σε 2-3 λεπτά να σε κεράσω καφέ. Όχι, ευχαριστώ, με περιμένουν, θα φύγω. Θα περάσει το απόγευμα που καφέ? Όχι, γιατί σήμερα έχω τα γενέθλια της Λίτσας μου και όσο να είναι. Βάλα, τι χαίρεσαι, χρόνια πολλά να σου ζήσει. Ευχαριστώ. Να χαίρεσαι και εσύ τη Φιβίκα σου. Ευχαριστώ, να είσαι καλά. Θα έχετε κανένα γλεντάκι, Τι γλεντάκι, θα μαζευτούμε δυο-τρεις φίλοι εκεί πέρα να πιούμε κανένα ποτηράκι, έτσι για να τις ευχηθούμε. Αν σου κάνει κέφι, αλλά και εσύ. Ευχαρίστως, αστείευεσαι. Άντε, Κυρμανόλη, φεύγουμε! Γεια σου, Σωτήρη, σε περιμένουμε. Εντάξει. Καλό κουράγιο! Σαρόπουλα, με κουτάλωσες και τα ξεφτέρια. Απτίστηκε. Ήταν ένα νητσιάτικο πρωινό και εγώ ξεφόρτωνα σαρδέλες. Τι κρίμα να μην είναι εκείνες οι φωτογραφίες του βρε κερατά.
γαλάζιου του ουρανού, τη βλέπω να στρίβει στη γωνία και τάκα τα κουνάκια στο τσιμέντο στα πλακάκια. Παιδί, φέρνε λουκούμι στο παιδί, έφτασε. Αυτό ήταν. Μετά από αυτό το ανοιξιάτικο πρωινό, είμαι ο πιο δυστυχισμένος άνθρωπος του Βαλκανίου. Ένας ψίχωνας ξερίζωσε το λογικό μου. Μία θύελα ξεθεμέλιωσε την καρδιά μου. Και μία πυρκαλιά πυρπόλησε την ψυχή μου. Και ένα στραπόπρωτο! Δεν με τρέπεσαι. Τι κάνεις τώρα, το μαντρόσκυλο του μαγαζιού κάνεις τώρα, ένα στραπόπρωτο. Πες το αμανετζίδικα. Και ένα στραπόπρωτο. Και ένα στραπόπρωτο. Ή πες το κουζουκτσίδικα. Αγαπώ, αγαπητήρικα. Άιντε να χαθείς, κακό χρόνο να έχεις. Τι να σου πω, Παντελή, εγώ ένα ξέρω. Αυτά τα πράγματα λίγο θέλουν για να γίνουν σαχλά. Άκου λοιπόν πώς θα γίνει. Σήμερα κατά σύμπτωση η κόρη μου έχει τα γενέθλιά της. Μπα, δεν το ξέραμε. Να σας ζήσει, να την ευχήσετε, να είναι κορεκουζόητη. Ευχαριστώ, Ζήκο. Να μας κεράσεις και ένα φρουτανάκι. Εμένα μου δώσεις 2 γιατί τα τρώω πολύ αυτά. Έλα. Έλα, τι λυσάστης, θες να μας περάσει για κοινώνεις τους. Εσύ λοιπόν θα ντυθείς, θα συγγυριστείς και θα έρθεις από το σπίτι μου δήθεν για τα χρόνια πολλά. Το δήθεν ξέρεις τι είναι, τάχα μου τάχα. Θα μαζευτούμε μερικοί φίλοι εκεί πέρα, θα πιούμε κανένα ποτηράκι. Στο ποτηράκι απάνω θα βρω την ευκαιρία εγώ να αναγγείλω το ευχάριστο γεγονός. Για ευχάριστο το έχεις, δηλαδή τα αποφάσεις και Μανώλη, Το απεφάσισα, Ζήκο. Ωραίο βόηδολο θα πάρεις πίσω στο σπίτι. Να ειδοποιήσεις εκεί στη γειτονιά μου έχουν τα σκυλιά να τη μαζέψουν. Γιατί εσείς είχατε κανένα σκύλο και το φάγατε στην κατοχή. Και μην το φάει αυτός το λέω γι' αυτό. Άιντε κακό χρόνο να έχεις. Άστο ρε πατέρα. Άιντε. Ζήκος είναι ό,τι δεν λέει τώρα, το ξέρεις εσύ. Τι είπατε κύριε τέρμα τα 1:30. Το έλεγα εγώ. Λοιπόν, εγώ φεύγω. Εσύ άμα ντυθείς, ετοιμαστείς, θα σε περιμένω από το σπίτι, έτσι. Πειράζει να φέρω μαζί μου και την κυραδέσποινα. Όχι βρε αδερφέ, τι να πειράξει. Ναι, ό,τι έχει ο καθένας θα φέρει, έτσι. Στείλω και το Ζήκο εκεί πέρα να βοηθήσει την κατάσταση. Δεν είναι ανάγκη τώρα. Πώς. Να στείλουμε κι εμείς το κάτι της μας. Λίγο τυράκι, λίγο σαλαμάκι, καμιά κονσέρβα, καμιά ντομάτα. Μα δεν είναι ανάγκη ρε Παντελή. Δεν είναι ανάγκη σου λέει ο άνθρωπος. Τι θες, να πάμε να μας φάει τα κασέρια, τα σαλάμια και τις κονσέρβες μας. Άσε από 2 σάπιες κονσέρβες μέσα. Καλά κάνω ότι καταλαβαίνεις. Εγώ φεύγω. Στο καλό. Για έλα μαζί μου εσύ. Τι είναι αυτό να με παρέσεις. Έλα ρε βλάκα, πάρε και το σεπίλι μαζί σου. Δεν μπορώ. Κουράστηκα. Γι' αυτό 10 λεπτά διάλειμμα. Άκου ξαναπεί ψέματα, θα το πασταλίψω με βούτυρο και θα το κάνω σαγανάκι. Έλα μωρέ τώρα, όλα τα είχαμε, η ζήλια μας μάρανε. Α, με συγχωρείς πολύ. Δεν είναι ζήλια, είναι εγωισμός. Διότι, για στάσου εκεί. Ούτε στραβές είμαστε, ούτε κουτσές. Μια χαρά κοπέλες είμαστε. Και περπατάμε και καμιά φορά στον δρόμο και ακούμε και κανένα γεια σου γωνιά μου. Και έρχεσαι και εσύ από πάνω και μας κάνεις και κόψεις. Δεν καταλαβαίνει δηλαδή πως πολύ υπεύθυνο. Έλα μωρέ, ο Κιτσάρας είναι πολύ ιστορικός. Αν έχει καρδιά σου μαζί του. Ναι, το ξέρω. Αλλά κάποια στιγμή πρέπει να τελειώνει αυτή η ιστορία. Ή θα έρθει να με ζητήσει από τον πατέρα μου, ή σε λίγο καιρό θα με ψάχνει και δεν θα μπορεί να με βρει. Καλησπέρα. Καλώ τον πατέρα μου. Έλα κάτσε που είσαι κουρασμένος. Όχι και κουρασμένος. Καθόμουν, έκοβα εισιτήρια και τσακωνόμουν με τον Κοσμάκη. Αυτό είναι για σένα. Για μένα.
Αχ, καλέ πατέρα, ξέρεις τα πόσα κλείνω σήμερα. Πώς δεν ξέρω. Και εσύ μου φέρες κούκλα, αντί να μου φέρεις καμιά μάλινη παντόφλα. Όχι και μάλιν παντόφλα, κολλιτσάκης ακόμα. Άμα παντρευτείς θα σου χαρίσω κουτουνίστα. Τότε καλά θα κάνεις να βιαστείς. Τι θες να πεις? Ότι θα παντρευτώ και πολύ σύντομα μάλιστα. Πώς δηλαδή, συμβαίνει τίποτα? Όχι, αλλά να, κάτι μου λέει πως από στιγμή σε στιγμή θα έρθει κάποιος και θα σου στήσει το χέρι. Έτσι, από ένα προαίσθηση. Προαίσθηση? Ναι, να σου ετοιμάσω ένα καφεδάκι να πιείς. Καφεδάκι, όχι παιδί μου, σε λίγο θα φάμε. Ωραία, θα πεταχτώ εγώ με τη Φιφίκα μέχρι το καρμινιάρικο να πάρουμε κρασί και επιστρέφουμε. Φιφίκα! Ξέχασα να σου πω. Είδα τον πατέρα της Φιφίκας και του είπα να έρθει το βράδυ να πιούμε κανένα ποτηράκι. Καλά έκανες. Είπα και εκείνου. Εκείνου, αυτού του. Ποιανού καλέ? Αυτού του μεγαλέμπορα που έχει την μπακαλοταβέρνα. Το κύριε Παντελή λες. Μπράβο. Μήπως δεν ήθελες να τον προσκαλέσω? Γιατί να μην τον θέλω? Λέω, μήπως δεν ήθελες? Γιατί να μην τον θέλω? Καλός άνθρωπος είναι ο καημένος. Πολύ καλός μάλιστα. Αχα. Και να σου πω και κάτι. Κάμια φορά τον κάνω κι εγώ. Άντε, τρέχα, τρέχα. Πάμε, τι πήρες την ταυτάνα. Πήγαμε. Κύριε Μανώλη, τι κάνεις εδώ? Ρεζίκο. Εδώ είσαι κύριε Μανώλη. Γεια σου Ρεζίκο. Με έστειλε τα αφεντικό μου να φέρω κάτι πράγματα και να βοηθήσω λιγάκι εδώ πέρα. Καλά κάτσε μέχρι να έρθουν οι κοπέλες. Ποιες κοπέλες? Η κόρη μου με μια φιλενάδα της, τη Φιφίκα. Τη Φιφίκα βέβαια την ξέρεις, γιατί έτσι έχω μάθει. Έχω λίγο τι την ξέρουμε. Δεν μου λες κύριε Μανώλη, μπορώ να σε ρωτήσω κάτι εγώ? Θα αποφάσεις, δηλαδή θα δώσεις την κόρη σου στο κελαφιδικό μου. Τι είναι εκείνη, Ρεζίκο, όλα τυχερά είναι. Μα τι τυχερά κύριε Μανώλη, τι τυχερά. Να έχω εγώ μια τέτοια κόρη να την κόψω κομματάκια και την πετάξω τα σκυλιά να τη φάνε. Όχι να την πάρει το πουλπόκ. Τα παραλές Ρεζίκο, και ο πατέρης είναι καλός άνθρωπος και είναι και από οικογένεια. Ναι, ξέρεις την οικογένεια. Ο πατέρας του καντιλανάφτης και κλεφτοκουτάς. Ξέρεις πώς πρωτοήρθε εδώ στα Καϊλάρια? Πώς? Με μισό παπούτσι και ένα ζευγάρι τσουράπια. Με αυτά περπάταγε τη μέρα, με αυτά κοιμότανε το βράδυ και όταν θέλησαν μια φορά να το βγάλουνε, χρειάζεται να του κάνουν χειρουργείο του κερατά. Αυτό θα πει πως είναι προκομμένος ο άνθρωπος. Προκομμένος! Θα φύγω 4-5 μέρες στο μαγαζί να δεις τι προκομμένος είναι. Θα κλείσει το μαγαζί με φαλιμέντο, διότι ο μόνος μορφωμένος και λογιστικά καταρτισμένος εδώ μέσα είμαι εγώ. Μάλιστα, εμένα που με βλέπεις εδώ πέρα, εγώ. Γιατί εγώ κρατάω τα βιβλία. Κρατάω τα βιβλία, γιατί είμαι νυχτιαφαριά. Τα παίρνω από εδώ, τα αφήνω εκεί πέρα και την κουράζουμε κιόλας. Επίσης, είμαι και σχολικά μορφωμένος. Είμαι τελειόφυτος τετάρτης δημοτικού. Μάλιστα και Μανώλη, μάλιστα. 16 χρόνια κύριε Μανώλη στο σχολείο, μάλιστα 16. Πώς 16? Έτσι 16. 4 χρόνια σε κάθε τάξη. Δεν είμαι σαν και αυτούς που πάνε μια χρονιά και σου λένε τα μάθαμε. Τι να μάθεις κύριε σε μια χρονιά, τι να μάθεις? Μέχρι να πας, ντάγκα ντάγκα το καμπανάκι, βγαίνεις διάλειμμα. Μετά αρχίζουν οι γιορτές, αρχίζουν οι καθαροδευτέρες, αρχίζει η 25η Μαρτίου. Τι να μάθεις κύριε, σε παρακαλώ, τι να μάθεις? Ενώ εγώ κάθομαι στο σχολείο 4 χρόνια. Τα βάζω καλά στο μυαλό μου, πήγε στο μυαλό μου, έχω και παράλληλη στήριξη. Παίρνω και το χαρτί και είμαι ευτυχιούχος λογιστικής. Μάλιστα, εμένα που μου βλέπεις. Δεν είσαι και αυτό, ναι. Άσε που ξέρω και την προπαίρνει. 5-7-35 με την πρώτη. 6-8-48, 7-8-56. Τώρα μαθαίνω και το 9-8. Έπεισα με τον Βόεδαρο, αφού τον έστειλε να βάλει μια υπογραφή και δεν βάζει υπογραφή, βάζει σταυρό αντί για υπογραφή. Τέλος πάντων, αυτός εδώ, το λέω, θα γίνει νεκροθάφτης. Σταματάω εδώ πέρα τελειωτικά γιατί δεν θέλω και να τον κακολογώ άλλο. Μπράβο Ζήκο, καλά κάνεις. Να μην λες τίποτα. Να μην μιλάς καθόλου. Σε παρακαλάω και εγώ ιδιαίτερος να μην λες. Μα τι να λέω τώρα? Όλα αυτά που ξέρεις για τους Αραβώνες και τα λοιπά. Μα τι με πέρασες κύριε Μανώλη, για κάνα κουσκουσιάρι και μου λες να μην λέω. Τι με πέρασες? Όταν κάτσουμε στο τραπέζι θα τους το πω εγώ. Ωραία έκπληξη που τα ετοιμάζεις. Άλλο αυτό. Εσύ πάντως να μην λες τίποτα. Δεν λέω, δεν λέω. Έτσι.
Ούτε στα κορίτσια. Ποια κορίτσια? Μιλάω εγώ στα κορίτσια. Εγώ τα κορίτσια τα ντρέπομαι. Εγώ με ντροπιάζω. Εγώ κοκκινίζω όταν με πειράζουν τα κορίτσια. Τα κορίτσια της γειτονιάς σου με πειράζουνε. Αυτά τα κορίτσια. Εγώ πάω μέσα. Έρχομαι κι εγώ. Μπαμπά. Εδώ είναι και ο Ζήκος. Ναι, εδώ είμαστε κι εμείς. Ήρθαμε να πάρουμε ένα χεράκι λίγο εδώ πέρα. Γνωρίζεστε με τον κύριο Ζήκο Φιπίκα? Αν γνωρίζουμε με τον κύριο Ζήκο, αλίμονο ο κύριος Ζήκος είναι μεγάλη μου δυναμή. Μα μην εκτίθεσαι, μην εκτίθεσαι. Κάθε βράδυ τον βλέπω στον ύπνο μου. Μα μην προπαίνεις σε αποκαλύψεις, γιατί και Μανώλης μπορεί να κάνεις κουσκουσές και να τα πεις στη γειτονιά. Και προσέξατε κύριε Μανώλη, τι ωραία μάτια που έχει. Ναι, από μάτια στεκόμαστε πολύ καλά. Δεν ξέρω αν έχετε προσέξει, αλλά είναι ένα χάρισμα που μου το έδωσε και ο Θεός. Δηλαδή, επειδή έχουμε δύο ωραία μάτια τώρα, να καμαρώνουμε. Τα είδες? Δεν είναι τα ίδια. Αυτό εδώ, αυτό είναι το καλό. Αυτό το έχω 1,5 μήνα, δεν χάλασε ποτέ. Αυτό έχω για τις μακρινές αποστάσεις. Κοιτάω μακριά. Το άλλο είναι το τσακίρικο, αυτό εδώ, το έχω για κοντά. Μόλις πέσει ένα τάλιρο, τσουπ, το μαζεύω. Αυτό την περασμένη εβδομάδα ήταν πράσινο, τώρα ξέβαψε. Έχουμε τα πράγματα εδώ πέρα. Τι είναι αυτά? Είναι ένα δώρο που στέλνει το αφεντικό μου για τα γενέθλια της Λίτσας. Τάχα μου, τάχα. Ζήκο! Έλα, τι το λες, τι το λες. Τι το λες. Εγώ το λέω, σου φαλιάσεις. Μα είναι τόσο πράγματα αυτά. Ναι, είναι το πρώτο και το τελευταίο χουβαρνταλίκι που κάνει το αφεντικό μου. Ο Τσιφούταρος, ο γεροτσιφούταρος. Πάρε και αυτό. Να σου πω, Βίθα. Τι θες, Ζήκο μου? Κυρία φέτα και κονσέρβα σιωλωμό, μήτε πρωταγγίξεις. Ούτε κατά διάνοια. Τέλος πάντων, μια κουβέντα λέω και περδίνει με πάση υποψίες. Άσε να φάει φέτα οι άλλοι, να πεθάνουν οι άλλοι ξένοι. Δεν μου λες. Τις βέρες τις αγόρασες? Όχι, δεν τις αγόρασα, αλλά μαζεύω λεφτά. Κάνω και κάτι μικροκλοπές στο μαγαζί. Κλοπές? Ναι, ναι, δεν κλέβω το αφεντικό μου, κλέβω τους πελάτες. Δεν μου λες. Του πατέρα σου το απες. Εγώ να του το πω. Και ποιος το πει, εγώ. Βέβαια. Εγώ το πω. Εσύ βέβαια. Και γιατί εγώ. Γιατί έτσι πρέπει, έτσι είναι το κανονικό. Άμα είναι το κανονικό, μόλις δω τον πατέρα σου, τσακ, θα του το πω. Εντάξει, μπράβο Ζήκο μου, μπράβο. Αχ, παιδί μου εσύ, παιδάκι μου εσύ, παιδάκι μου εσύ. Πεθερό σου. Ζήκο, πώς από εδώ Ζήκο? Έλα κύριε Σωτήρη μου, έλα. Μέσα είναι ο Μανώλης. Να, μέσα είναι, θα πιστέψεις λίγο. Καθίστε, καθίστε. Ευχαριστώ. Δεν μου λες Ζήκο. Ομόρφης, έτσι μου φαίνεται. Μπα, χτενίζουμε διαφορετικά. Κι άλλαξα τύπο ίσως. Άλλωστε, τι να την κάνει την ομορφιά ο άντρας. Βέβαια, μακάρι την έχει κανείς. Αλλά τώρα που να την δούμε εμείς, τώρα τα μαγαζιά κλείσαν. Εμείς δεν προλάβουμε. Εμείς το χρόνο μας. Διότι στον άντρα, το πάρκερ Σωτήρη μου είναι να είναι ευγενικός, να είναι αρμονικός, να έχει υπεροψία, στροβλεψία, καχυποψία και όλα τα ψία. Πόσο χρόνο είσαι? Εσείς κύριε Σωτήρη μου γιορτάζετε της Αγίας Σωτήρη. Ναι, και Σωτήρη μου της Αγίας Σωτήρας είναι θηλυκού γέννη. Εσείς γιορτάζετε με τα σιδερικά, τα σπανακαία, τα σέσκορα και όλα τα σιδερικά. Ναι, αλλά δεν μου είπες πόσο χρόνο είσαι. Μάλιστα, επιμένετε. Εγώ κύριε Σωτήρη μου, του σήμερου ημέρα το τέλος, βρίσκομαι σε μια ηλικία όπου πάσα ένας εις άντρας οφείλει να φροντίζει για το μέλλον του. Το αύριο, το μεθαύριο, το παραμεθαύριο και όλα τα αύριο τέλος πάντων. Διότι εξ αρχαιοτάτων χρόνων γνωρίζουμε ότι ο άντρας είναι το ισχυρόν φίλο μου. Ο άντρας, ο ανήρου και η γυνή το φίλο. Διότι και η Καινή Διαθήκη και η Βίβλος μας εδίδαξε ότι όλοι οι άντρες συμμετέχουν στους αγώνες. Προπολεμικούς αγώνες, βαλκανικούς αγώνες, Champions League αγώνες και όλα τα τελωνιακά συστήματα εκλογικών καταλόγων και κτηρίων. Πυργωμένων όλων αυτών των καταστάσεων για το μη χειροβέτιστο βεβαίως, βοήθειά μας, για το άτομα να γίνουν προτεραιότητες, είναι το σημαντικό Θεός, ερέησε το όνομα μας, αλήθεια. Καταλάβετε τι σου φίλοι μου. Ευτυχώς ότι δεν κατάλαβα εγώ. Εδώ. Κύριε Σωτήρη μου, μια στιγμή είμαστε τώρα μονάχοι και μιλάμε για μελλοντικά θέματα.
Μπορώ να μου επιτρέψετε να μιλήσω για ένα πολύ προσωπικό μελλοντικό μου θέμα. Ας σηκώνεστε λιγάκι πάνω, κύριε Σωτήρη μου. Είναι ανάγκη. Ναι, θα πάρει και μια οργανωτική υπόθεση το θέμα. Κύριε Σωτήρη μου, εγώ βέβαια μπορεί να είμαι ένας μπακαλόγατος, αλλά για την κόρη σας αισθάνομαι κάποια πράγματα τα οποία είναι... Α, ήρθε Σωτήρη. Στο διάλογο. Χρόνια πολλά να ζήσεις σαν τα ψηλά βουνά. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Σωτήρη. Να ζήσετε, να ευτυχήσετε, να είστε κορακοζόοι, ό,τι επιθυμάτε, ό,τι ψηφιμάτε. Ευχαριστώ, Ζήκο. Εσύ τι κάνεις? Εμείς είμαστε λιγάκι στενοχωρημένοι, αλλά προσωρινά, προσεχώς καλύτερα. Διότι είμαστε και κάπου αλλού δοσμένοι, όσο να είναι. Πού είναι το κρασί, παιδιά? Αμέσως, πατέρα. Εσείς σήκωσάτε μέσα και πιάσετε το κρασί. Άντε, τρέχα. Σωτήρη, δεν καθόμαστε. Και δεν καθόμαστε. Εγώ λέω να πιέσουμε σιγά σιγά, εν τω μεταξύ θα έρθουν και οι άλλοι. Δεν μου λέτε, κορίτσια, αυτό το κρασί από εμάς το πήρατε? Όχι, από τα αρκουνιάρι. Γιατί εμείς είχαμε ένα ξυλιά. Μα ένα ξυλιά. Όποιος έβγαινε ένα ποτεράκι, έλεγε το πάτερ ημών και τα βιαζόταν τα νάσκερα. Σε ακούστε, παιδικό σου θα σε κάνει κοιμάτι. Εγώ και Μανώλη το αφεντικό μου το αγαπάω και θυμάμαι τη ζωή πολύ του. Αλλά και τέτοιο γουμάρι δεν ξανά. Να σκάσεις! Ρίξε ο κλεισμένος τραβάδι! Δεσποινής γλίτσα μας, επιτρέψτε μου να σας προσφέρω αυτή την αθοδέσμη, της οποίας τα μυρωδόλα λέλουδα και το χαρτί του καλπάν. Πανάδευε σε όλοι, Για τα λουλούδια και για όλα. Λίτσα, παιδί μου, χρόνια πολλά για τα γενέθλιά σου και του χρόνου με έναν καλό γαμπρό. Άρχοντο νοικοκυρά πενεμένη και δαχτυλομετρούμενη. Ευχαριστώ πολύ. Χρόνια πολλά και Ελλάδα. Περάστε, παιδιά. Ορίστε, κύριε Πατελή. Κάτσε, κύριε αδέσπη. Πατελή, πάρτε το κανένα ωραία μεσεδάκι που μας στείλατε, καμιά σαρδελίτσα. Παπα, αλμυρά ποτέ. Ναι, αλμυρά δεν τρώει. Τα αγορεύει ο κτηνίατρος. Σωλίδες. Πατελή, φέτο. Παπα, ούτε φέτα. Τι σ' έλεγα, φοβάται μη τα κακαρώσει. Λοιπόν, οι άνθρωποι συνηθίζουν να γιορτάζουν τα χαρμόσυνα γεγονότα. Ας γιορτάσουμε κι εμείς αυτό το χαρμόσυνο γεγονότο. Πίνω! Για να ξυγνώτουν πόνο. Εδώ πάει. Πίνω! Να με έκανε και τα ξέρει. Δεν τα ξέρει τα πάρα Κατιανά. Μπορεί να χρωστάει, μπορεί να υπογράψει ένα γραμμάτιο. Κάτσε κάτω. Έπιασε κουκίτι του λεξιλόγιου. Στην υγειά του νοικοκυριού, στην υγειά της γενεθλιούσης και γενικώς στην υγειά πάντων και παξών. Παξών των ρουσιών, βοήθεια. Εσείς υπόλοιπες κάθεστε. Πώς με πρόσεξες. Κάτσε, βρε. Άμα είναι καλά η λειψία, θα καθίσουν βέβαια. Λοιπόν, αυτά είναι η συντονιμία. Άντε κανένα και φτεδάκι τώρα που είναι ζεστά. Και φτεδάκια. Μπορούμε να πάρουμε ένα μεζεδάκι, να πάρουμε ένα πιο φτεδάκι. Θυματίστηκα. Καλησπέρα. Ορίστε, παιδιά. Περάστε. Χρόνια πολλά, Λίτσα. Ευχαριστώ πολύ. Τα χρόνια του Αβραάμ και τα αγαθά του Ισαάκ. Ευχαριστώ, Κιτσάρα. Ορίστε, παιδιά. Περάστε, καθίστε. Ναι, εσύ. Μα δεν φτάνει, δεν χωράμε και Μανώλη μου. Χωράμε, Ζήκο. Μα δεν άκουσες τι είπε, θα πει ο Αβράμις και ο Ισάκης. Μην με προσβάλλεις τώρα, θα φτάσω. Μα με συγχωρείτε και Μανώλη μου, εγώ δούλεψα, πρέπει να φάω. Με συγχωρείτε, να μην πάρω το μερτικό μου. Καλά δεν τρέπεσαι, βρε. Μυστική θα μείνουμε κύριε Μανώλη μου.
Ζήκο, γιάτες λίγο, γιάτες, ποιος σε ζητάει στην πόρτα. Δεν με ζητάει κανένας. Μάλλον θέλει κανένας τόσο ατζής. Τώρα ένας μου είπε τον κύριο Ζήκο θέλω. Α, είπε τον κύριο. Ναι. Μετά ακόμη μερικοί χοντροπαλάδες που με σπρώχνουν. Τον κύριο Ζήκο είπε. Τάξους βιολετέρα. Την κοπάνισε. Λοιπόν, γεια μας. Γεια μας και Μανώλη, να σου ζήσει, Ευχαριστώ. Σαν τα ψηλά βουνά. Ευχαριστώ. 100χρονη γεια μας και Ραδέσποινα. Αντιλήφθης τι μου συνέβη και Μανουήλ. Με αποπλάνει σου πας και να μου πάρει την καρέκλα. Κάτσω που να είναι, δεν πειράζει. Ναι, να κάτσω που να είναι. Λοιπόν, μέσα στη χαρούμενη αυτή μέρα, ας αναφωνήσουμε όλοι μαζί, ζήτω το έθνο. Είπα που μαζευτήκαμε εδώ πολύ, να πούμε κάτι πατριωτικό. Λοιπόν, μέσα στη χαρούμενη αυτή μέρα, έχω να σας αναγγείλω ένα ευχάριστο γεγονός. Να το πάρει το ποτάμι. Να το πάρει το ποτάμι. Είπαμε του κερατά να το πάρει. Απόψε αραβωνιάζω την αγαπημένη μου κορούλα με τον κύριο Παντελή. Πάμε ρε Κιτσάρα, δεν έχουμε καμιά θέση εδώ μέσα. Σρέτα έπιπλεση! Για να σε πετάξει τους φτεριές, κάτσε καλά! Για να ξέρεις πως πουλάω τους μάνης εγώ. Ψύχε, είσαι εδώ. Εδώ είμαι, μου είπε και συγκαμαρώνου. Αυτό δεν με ήρεσε. Στόπα, θα ξεφτυλιστείς. Στόπα, δεν μ' άκουσες, θα γίνεις κακομοίρας, άρα δεν μ' άκουσες. Πρέπει να χαθείς από το Μην χρόνο. μου κάνεις συναψίες εμένα. Άιντε να Μην χαθείς μου από κάνεις το χρόνο. συναψίες. Άιντε κακό χρόνο να έχεις. Τρέπεσαι λίγο. Άιντε. Τρέπεσαι λίγο. Α, παιδάκι, Άιντε, εσύ κακό παιδάκι μου χρόνο. δεν καταλαβαίνεις. Εσύ παιδάκι μου δεν κατάλαβα. Άιντε. Όλα, θέλω να τα ξέρω όλα. Όχι ότι είμαι κουτσομπόλα, δεν το κάνω από κακό. Θέλω να έχω υλικό κι ας μου τρώει η περιέργεια της. Βρέσει! Ποιος? Ο Μιμίκος, ο γιατρός. Να περιμένει. Βρέσει! Τι ψοφάλογα στα ψοφάλογο. Σήκω πάνω. Δεν το ξέρεις ότι έχεις την ευθύνη του καταστημάτου. Μας παρατάς και να πάτε νόβρουτσα, λέω εγώ. Να σου παρατήσω, βρε μπουρτζόβλαχε. Βρε πρέπει να ξέρεις όταν έχει ο Παντελής, εσύ είσαι υπεύθυνος εδώ μέσα. Το ξέρεις. Και εσένα τι σε νοιάζει, μπορώ να μάθω. Με νοιάζει και με κόβει και για το μαγαζί και για τον κύριο Παντελή. Και πρόσεξε κακομοίρα. Γιατί έτσι και κουνήσω το μικρό μου δαχτυλάκι, σε αρπάζει αυτοδιακά και σε στέλνει πίσω στο πλάτσι. Ναι, θα με στείλει οποιουσδήποτε, γιατί βλέπεις εσύ έχεις τα μέσα εδώ πέρα τώρα. Μέσα. Ναι, είσαι άνθρωπος κυβερνήσιους. Κυβερνήσιους, καλύτερα. Αυτοί που κατόρθωσαν να τελειώσουν τις συνοικίες σου του έσχους. Γιατί είναι έσχος, όχι αυτό θέλω να μου πεις, γιατί είναι έσχος. Έσχος είναι, γιατί αυτός, αυτή η μικρή κοπέλα, αυτός ο κουτσαμάν γορίλας, θα του τα φορέσει. Και σένα τι σε νοιάζει. Δεν μπορώ να δουλεύω στο μαγαζί ενός ξεφτύλα. Και πού το είδες ότι είναι ξεφτύλας, πες μου. Ξεφτύλας είναι. Γιατί αυτή η μικρή κοπελίτσα, εκείνο ο κουτσαμάν γερόντερος, θα του τα φορέσει. Λοιπόν, θα σου ανοίξω το κεφάλι στα δυο, Έλα. έτσι και ξαναπείς λέξη γι' αυτό, κύριε Παντόφλα που έχω.
Καλησπέρα. Καλώς τον Γερμανό. Καλώς του πυθυρό του ρινόκυρου. Πού πάει για Γερμανό? Καλά, κύριε Αδέσπου. Ο Παντελής δεν είναι εδώ. Όχι. Πού είναι? Δεν ξέρω κι εγώ τώρα ήρθα. Βρέσι, πού είναι το αφεντικό σου? Το αφεντικό μου είναι στο μαγαζιά ψωνίζει. Ποια μαγαζιά, τα μαγαζιά κλείσανε τώρα. Κλείσανε, τώρα το μάζεψε η κλούβα. Κάτι έτσι που μαζεύει η κλούβα όταν σου λέει πού υπάρχει γαμπρός, μέσα εσύ. Καλά στις κουβέντες και φέρε μου ένα ποτήρι κρασί να πιω τώρα. Τι κρασί, εμείς τώρα κλείνουμε. Ώσπου να κλείσετε, φέρε μου ένα ποτήρι κρασί. Άντε, μπράβο. Σκέτου. Σκέτο. Θα πάω σπίτι να φάω. Μπα, και δεν κάθεσαι εδώ πέρα τελικό. Έτσι κι αλλιώς βρήκατε το μήνα που τρέχει τους 11 και τρώτε και πίνετε και γράφτε εσύ. Δεν ξεκουμπήσω από εδώ πέρα και έχω να μιλήσω στον άνθρωπο. Τι, θα κάνεις ακουμπή, Ό,τι θέλω θα κάνω. θα κάνεις ανακαταμετάδοση εις ρυθμών απαγορεύσεως. Ό,τι θέλω θα πω. Θα φύγω λάθρεξε, μην αρχίσεις εδώ πέρα τα τέτοια, γιατί και το χεράκι σου στη γειτονιά είναι μουρτάρικο. Θεμάσαι το χρονάκι. Αλλιώς, κοίταξε να έχεις το νου σου, θα ψαχτούμε στο τέλος, θα ψαχτούμε. Βρες τις κουβέντες και φέρε μου ένα ποτήρι κρασί. Δεν το ξέχασες, Όχι. Σε ποια άλλη κουβέντα ξεχάσεις το τερλίκωμα, να βλέπεις δεν ξεχνιέται το τερλίκωμα. Δεν σε παρακαλώ. Το παρακαλώ του Παντελή του Κουφάντερ εδώ είναι. Μάλιστα, εδώ είναι. Μήπως πέρασε ο κύριος Μπούρμπουρης. Ο Μπούρμπουρης, ποιος είναι ο Μπούρμπουρης? Ο κύριος Μπούρμπουρης, ο κύριος Κιτσάρας. Α, ο Κιτσάρας είναι και Μπούρμπουρης. Έχει δύο ονόματα λόγω αναστήματος. Όχι, δεν φάνηκε και ανησυχούμε κι εμείς. Και από το αποθυμίσαμε, γιατί λέμε τι να γίνει βρε ο κερατάς. Κάπου εδώ κοντά λέει υπάρχει ένας καφενές. Όχι εδώ κοντά. Πέμπτος δρόμος αριστερά. Οδός Τζιλιβίνγκα. Δεν χρειάζεται αριθμός, θα το βρεις. Θα δεις καμιά 20 τα μπελχανάδες απ' έξω όλα ξαπλωμένοι. 2 παίρνουν τάβλη, 10 μιλάνε, ξάλλου τράβα και ξυπνιός φαίνεσαι, μουστάκι έχεις, θα το βρεις, θα το βρεις. Μάλιστα, Ναι. μάλιστα. Για να το λες εσύ έτσι βέβαια, έτσι θα είναι. Έτσι, έτσι, έτσι. Λοιπόν, όταν θα έρθει ο κύριος Μπούρμπουρης γιατί θα έρθει, Α, θα έρθει. να του πεις ότι τον περιμένει ο Μίτσος σοφέρ στο καφενέ. Εσύ σου Μίτσου σου φέρ. Χάρηκα δεόντως, Ζήκους. Μπα, και γιατί ρωτάς εγώ που είμαι, και κοιτάς και ταυτότητα, γιατί με ρωτάς? Αυτή μοιάζει για πολύ έτος μόνο αδερφάκι μου. Έπα στο διάλογο, ρε πάλι σου φεράσα, που δεν με πεις πια εδώ. Άντε, δεν έβαλα να πιάνει. Πάρε, τι αποκάνετε. Δεν ξέρω, όλα αυτά τα έχει αναλάβει ο Παντελής. Α, φαίνεται θα είναι άνθρωπος του Παντελή ο κουμπάρο. Είναι ένας φίλος του λέει μεγαλέμπορας που συνεργάζονται μαζί. Είδες, η τύχη σας άνοιξε. Σκέπου τώρα να έκανες γαμπρό τον ηλεκτρολογάκο και κουμπάρο τον Κιτσάρα. Μη μου τον μελετάς από τον Κυραδέσποινε γιατί έτσι μου ήρθε καμιά μέρα να τον βάλω κάτω για να τον πατήσω σαν πακακό. Α, να. Καλώς τον Παντελή. Καλώς το πάγου με τα δώρα. Ψώνισες αφεντικό. Μάλιστα, ψωνίσατε. Α, ψωνίσατε. Πετάς τα λεφτά στο παλιοκούκια και δεν κοιτάς να πάρεις ένα σακί φακές που τελειώσανε. Τι λες ρε. Ζητάνε φακές οι άνθρωποι πέτουν του μυρουβίφια. Τι λες ρε, τρελάθηκες. Εγώ τρελάθηκα. Έτσι σου βάλει φακές δεν είχαμε εκεί πέρα. Είχαμε, δεν έχουμε. Φύγανε οι φακές. Τι τις έκανες, τις πούλησες. Όλες πούλησα, φύγανε μοναχές. Σκάσανε οι φακές, φύγανε τα μαμούνια, πήρε κάθε μαμούνια μια φακές. Δεν μου λες, αυτό εδώ πέρα τι είναι? Ας το κάτω. Το γαπριάτικο υποκάμισο. Και γιατί και λες υποκάμισο, τι είναι υπολοκαγός? Δεν μου λες, τι χρώμα του πήρες? Άσπρο. Άσπρο! Γιατί δεν έπαιρες ένα μαύρο, το μαύρο θα φορέσεις πρώτα. Άρα ήταν να χαθείς. Και τα άλλα τι είναι τα άλλα? Τι είναι τα δύο που κάνουν? Διάφορα. Τι είναι? Πιτζάμες, γραβάτα, κάλτσες, σόβρακα. Α, πήρες από όλα τα σχετικά. Από όλα. Ξέχασες όμως το σπουδαιότερο. Ποιο ρε. Σαμάρι πήρες? Άιτε να χαθείς από εδώ πέρα. Ας το ζυγό Παντελή και άλλα κατά εδώ. Λοιπόν, εγώ να πηγαίνω. Θα περάσεις από το σπίτι. Θα περάσω πρώτα από την άλλη και ύστερα από το σπίτι. Να πας στο καλό και τα δέοντα στην πουστή μου. Να πίνει το γαλατάκι της. Ναι, γαλατάκι την κουπέλα και κουρκούκι του γαμπρό. Έλα, δεν πάψε. Αηδία κατάρτισες πια. Γιατί άρχισε Παντελή?
Πέρασα από το κουβάρι. Να πούμε τα τελειωτικά. Τα είπατε. Έφατσα να πιούμε και ένα ποτηράκι κρασί, γι' αυτό άργησα. Του είπες για την Κυριακή. Άκου να ακόμα σε ερώτηση. Του είπες για την Κυριακή. Την Κυριακή είναι ο γάμος. Πότε πήγε το Σεπτέμβρη. Μα δεν τον ακούς που λέει ανοησίες τραπαγελίστικες. Άστο ρε Παντελή, Ζήκος. Είναι ανοησίες λέει τώρα. Όχι ανοησίες στους Ζήκους, όχι ανοησίες. Δεν με ξεκαθαρίζει καμιά σιγαριά, είναι δυνατόν στο δίσκο. Κοίταξε, είμαι καλός δισκουβόλος. Μωρέ δεν πας στο διάλογο, επιτέλους λέω εγώ. Μάλλον τον αυλικό σου με κολλάει το μαγέρις. Άστο ρε Παντελή, τι έγινε με τον κουμπάρο. Ποιο κουμπάρι. Το κουμπάρο. Ποιος παντρεύει. Ποιος παντρεύει τι λέει. Μα έχει αφήσει μυαλό επιτέλους. Μυαλό δεν είχες ποτέ. Κουρκούτασες σου. Όταν που πήγες και αγάπησες, διότι βλέπεις πήγες και αγάπησες πάνω από άνθρωπος της ηλικίας σου. Επιπέκω. Μπέμπι, Μπέμπι σου μιλάει ο μπαμπάς. Μιλήσατε παπά, έτσι. Μιλήσατε παπά, δεν μου σε κάνει τετά. Θα σε πάει λά, θα σε πάει κουτά, θα σε κάνει το πεπέ. Την Κυριακή θα ξεφτυλιστείς την Κυριακή, θα σε πετάξουν το πατικά επιτσιρικάς που θα πάει καπνός. Την Κυριακή θα με δεις και δεν θα με γνωρίσεις. Πώς θα γνωρίσεις το κόπο, το μάτι που θέλεις, κασάτσος θα είσαι. Εγώ θα νικώ. Άιντε να χαθείς. Ωραία ρε Παντελή, πώς τον ανέχεσαι τόσο καιρό. Το βλέπεις τώρα τελευταία που έχει αδυνατήσει. Κάθε βράδυ στο φαγητό του ρίχνω και λίγο παραθείο. Σ' τι μου είπες, μου ήρθες στο θείο. Γεια σου Ζήκο. Βρε καλώς τον Άγιο Νούφριο. Ψυχρανμένοι είστε. Διακρίνω μια ελαφρά ψυχρασία μεταξύ σας. Πότε ψυχραστήκατε. Άραξε τη μάρκα πάλι! Δεν είμαστε στο διάλογο που χαλάει στον μάρκα. Μια μάρκα θα φουμάρεις, μια μάρκα! Δεν μου χαλάσει το λίμο και δεν μπορώ να το προσθέσω. Δεν μου λες Ζήκο. Δεν σου λέω. Με τσίτσε κανένας. Ναι, συζήτησε ένας Λεχρήτης. Γιατί τον έλες Λεχρήτη τον άνθρωπο τον εξαίρεις μωρέ. Μήτε που τον ξέρω και μήτε που επιθυμώ να συνάψω σχέση με Παλαιοχρήτης. Που ήθελα να βύρω κιόλας, το λέω. Τι με ήθελες Ζήκο. Ο Λεχρήτης. Ναι ο Λεχρήτης μωρέ ο Λεχρήτης. Τώρα που το παραδέχεις, εντάξει, θα σου πω. Γιατί πριν μου ήσουν αντιρρηξίας. Και περιμένεις στο στενό, στο τηλεδίγκα, στο καφενέ. Μίτσους λέγεται. Εντάξει. Εκείνος Μίτσος, Ζήκος εγώ. Εντάξει Ζήκο. Θα ξανάρθω Ζήκο. Α, θα ξανάρθω. Θα ξανάρθω να καθαρίσουμε Ζήκο. Το καθαριστήριο είναι για σένα. Τι ήθελε αυτός ρε. Αυτός πάει να πει τον ηλεκτρολογάκο να σου ετοιμάσουν το ρημάδι που σου έλεγα. Άιντε να χαθείς. Άιντε σκάσει και έλα να δούμε να με πεις τι έπιασες σήμερα. Έπιασα, τι έπιασα, δεκάρις έπιασα. Όλο ο Βεριστιτζίτης της παγκοραμένη έκανε. Ήρθε μετά εκείνος ο Στραβάρακος, ο Τιλικιτζής. Εκείνος μαζί με τον άλλο του Στραβοχημένο. Και ήρθε κοιτάει έτσι. Ήρθε μια παρέα, ήρθε κάτι γούζα, μια ντομάτα, λίγα αγκουράκι εκεί πέρα, κάτι σάπιες κονσέρβες που είχα, πέσε 9 έπασε, 9. Γιατί 9. Έτσι, πέσε 9 τώρα. Ήρθε μετά εκείνος ο Πουρτουφουλάς, εκείνος που του κυνηγάει η αστυνομία. Αυτός που φοράει την τραγιά σκανάποδα και σε κλέβει με το ένα μάτι. Ήρθε μια μεγάλη παρέα, είπε κάτι γούζα, κάτι αυγά, κάτι ντομάτες, λίγο ξινόγαλο, 15 και 80, πες 15. Γιατί 15 ρε. 15 για τη στροφιλοποίηση. Τι, θα πάμε κόντρα στους δεκατικούς αριθμούς τώρα. Ναι, σε παρακαλώ. Μετά ήρθε εκείνος ο άλλος. Εκείνος αυτό που σε κοιτάει εσένα και μιλάει στο Τόκιο. Είναι λάθος. Αυτός ήρθε μια μεγάλη παρέα. Τους έκανα κάτι αυγά εκεί πέρα. Λίγοι ντοματούλες, λίγο κεσεράκι, 2 κονσέρβες σάπιες. 45 και 60, πες 40.
Όχι ρε, δεν λέω 40, γιατί άμα πω 40 θα είναι η ώρα σου. Αστυνομία, τις κλέβουνε! Άρε κερατά, εσύ θα την πληρώσεις. Η Λίτσα, η Φιφίκα, τις κλέβουνε! Άπου να όψιστε! Από κακό τσόπου να σας πάει! Ποιος που χάλασε το μάτι του καλύτερου! Ποιος! Κοίτα κύριε Μανώλη και Σωτήρη, κοιτάξτε τι μου κάνετε το μάτι του καλύτερου, κοιτάξτε! Τώρα ζητάστε αυτά, να δούμε τι θα γίνει με τα παιδιά και μετά βλέπουμε. Όχι, εγώ θέλω να μάθω ποιος με βάρεσε! Να σου πω εγώ ποιος σε βάρεσε ρε. Εσύ που κλείνει δεν με φτάσεις! Άντε ρε. Μην με κάνεις χειραψίες γιατί δεν βαράω αυτά που άφησε ο Ηρώδης! Μανώλη, τι κάνουμε τώρα? Τι γίνεται τώρα, Λίτσα? Δεν συγχωρείς πατέρα. Το ξέρεις πως ο λόγος σου για μένα ήταν πάντοτε νόμος. Αλλά αυτό που μου ζήτησες είναι τελείως αδύνατο να γίνει. Με συγχωρείς κύριε Μανώλη, η Λίτσα και εγώ θα φτιάμαστε 2 χρόνια. Τώρα που τακτοποίησα το οικονομικό και έπιασα δουλειά στη ΔΕΗ, δώσε το προς την οργή κύριε Μανώλη. Κύριε Μανώλη, γιατί που είναι να βιάσει μια ώρα αρχίτερα. Με την ευχή μου, παιδιά! Μπράβο κύριε Μανώλη, είσαι Λεβέντης τελικά, σε παραδέχομαι, είσαι Λεβέντης. Αφεντικό, με την ευχή μου. Λοιπόν, και τώρα η σειρά μου. Τι σειρά, θα παλέψεις? Κάνε μόχολο. Ποιος είναι μόχολος? Ρε κάνε του Μπέκα ρε. Του Μπέκα εγώ? Ναι, κάνε του Μπέκα. Δεν είναι του Μπέκα, εμένα του Μπέκα δεν είναι σίγουρη. Λοιπόν, Σωτήρη, σε ξέρω και με ξέρεις. Υποφέρω και υποφέρεις και... Χωρίς και. Μου δίνεις την κόρη σου. Πώς? Τι, ποια είναι ο κόρης σου? Και εμείς τι κάνουμε εδώ πέρα? Εμείς θα κάνουμε πιο πολεμικά και εδώ πέρα. Ρε κάνε του Μπέκα σήμερα. Του Μπέκα πάλι εγώ. Για τα πω τώρα. Σε παρακαλώ, μην βάζεις να ψηφίσεις. Μόκο, του Μπέκα. Ας το δούμε. Ας τα το κοιτάμε. Ας το δούμε. Του συζητάς. Ας του τυραδές. Ποιον άστρο? Ας του τυραδές. Μανώλης ρε. Ναι ρε Μανώλη. Μανώλης. Μανώλη. Μη μ' αφήσεις. Μαλώνω ρε. Μαλώνω. Δεν πιστεύω να έχει καμιά φωλιά από κατσαρίδες. Δεν θέλεις και κατσαρίδες τώρα. Με κατσαρίδες μαλώνω ρε. Μαλώνεις ρε. Ναι ρε. Μαλώνω. Μαλώνει. Μάλλον του βρεχός. Μαλώνει εγώ. Δεν την έσκεσαι. Ξεφτύλισε να ξέρεις. Την αγαπάς? Και βέβαια την αγαπάω. Και να σου υπόσχομαι θα τα περάσει ζάχαρε. Ναι, άσε πετάει τη ζάχαρη. Εσύ κόρη μου, τον αγαπάς? Τι το ρωτάς, πατερούλη? Τι του ρωτάς?
δεν το ρωτάς. Δεν την προσέξεις τώρα, δεν τη ζορίζεις. Τι να προσέχεις, ρε. Πάλι μένα παιδί μου. Πιτσαράκο μου. Φιδικάρα μου. Γυναίκα είναι άπιστη. Φιλοσόφισα τώρα. Εσύ. Μαζί, πάμε μαζί. Μικρό του μύρου κάμαλου. Καθυστερήσουμε πολύ, εξάλλου είχα πει ότι έχουμε μία έκπληξη. Ας έρθουν οι κυρίες μία από εδώ, μία από εδώ. Λοιπόν, από ό,τι κατάλαβα, σας άρεσε πολύ, φάνηκε από τα γέλια, τα χειροκροτήματα κλπ. Δεν έχω λόγια για όλους αυτούς. Ένα χειροκρότημα, γιατί πραγματικά αυτοί οι άνθρωποι αφιέρωσαν χρόνο, κάνανε θυσίες. Να πω και τώρα, το γράψαμε και στο διαδίκτυο, ότι αύριο θα παιχτεί η παράσταση και εκείνο, να σε καλά, χίλια ευχαριστώ κύριε Κούρτη. Κάποιοι μείνανε, φύγανε από εδώ χωρίς να την έχουν δει και έτσι αποφασίσαμε λοιπόν να γίνει και αύριο. Το λιγότερο που θα μπορούσαμε να κάνουμε για σας είναι να σας δώσουμε από ένα αναμνηστικό. Θα φωνάζουμε λίγο τα ονόματα αλφαβητικά. Η κυρία Δέσποινα, η κυρία Αρζουμανίδη Ζωή. Η Λίζα μας θα δώσει εδώ πέρα το δώρο της κυρίας, να μην καθυστερούμε απλώς. Το Κατερινάκι μας, η Αποστόλου Παρασκευή. Θα έρθουνε όμως ο Νικόλας, γιατί η Λίζα έκλειψε την παράσταση τώρα, ο Νικόλας, η Μαρούλα, η Αγάπη, η Λίζα είναι ήδη εδώ και ώρα, η Νικολέτα, ο Δημήτρης Ανδρεάδης, Κυριάκος Καρυπίδης, Σωτηρία, Παντελής Στέφανος και Γιάννης Λάιος, τα παιδιά. Ο σοφέρ μας, ο Γαβριλίδης Θεόδωρος, εδώ. Μία αυτοδέσμη και το αναμνηστικό του.
Νικόλα, δώσε τον κύριο Φόδωρα εδώ. Ο Κυρμανόλης μας να έρθει μπροστά, ο Καραστογιάννης Θανάσης. Δώσ' το, Μαρούλα. Κιτσάρα, μπροστά. Μεταξάς Νίκος. Εδώ θέλουμε τον Ανδρεάδη. Εδώ ο Ανδρεάδης ήταν απέτησή του από την ώρα που μπήκε, Μπέικος Γιώργος Ζήκος να το δώσει. Και τη σακούλα του. Ο Μιλωνάς Θανάσης, ο Αργύρης μας. Ένα παιδάκι εδώ, το κορίτσι μας εδώ. Κύριε Παντελή μας. Κύριε Παντελή μας. Ο Παπαδόπουλος Ιωάννης. Το λιτσάκι μας θα ετοιμάζεται. Ευχαριστούμε, κύριε Παπαδόπουλο. Σάκου Μαρία, το λιτσάκι μας. Από τι θα το πάρεις? Να ετοιμάζεται και η φιφίκα μας. Τσίκου Μαρία. Νικόλας, ο Νικόλας θα δώσει την ξανθιά κυρία εδώ. Και από εκεί θα πάρει στο δωράκι. Χρυσοτήρη. Είναι ο Τσότσιος Στέφανος. Η κυρία Αντωνία Σπηλιοπούλου, συγγνώμη Αντωνία μου, έλα. Αντωνία, έλα, Αντωνία την Ασπασία κοιτάω. Είναι υποβολέας, είπαμε. Και η Ασπασία ξεσφίγγει, υποβολέας. Ο κύριος Κώστας Σακαρίδης θα μας κάνει την τιμή. Φώτα ήχος. Νίκο Κούρτη, παρακαλώ. Είναι ο άνθρωπος που μας πήρε τηλέφωνο. Εδώ θα σταθώ λίγο. Θέλουμε να κάνουμε κάτι. Έρχονται μέρες Χριστουγέννων, μας είπε σαν σύλλογος. Πρέπει να κάνουμε κάτι σαν ομάδα Ολίγων Τι. Πέρα από τον πολιτισμό θέλουμε να προσφέρουμε γέλιο βεβαίως, αλλά και μία δράση που πρέπει να βοηθήσουμε δύο οικογένειες. Μάλλον με ρώτησες τι θα τα κάνετε, είπαμε για δύο οικογένειες με πολύ σοβαρά θέματα υγείας. Χίλια ευχαριστώ από καρδιάς. Είναι ο ήρωας όλων εδώ. Τους έχεις νομίζω ένα ζεστό χειροκρότημα, όλοι πρέπει να δώσουμε στο Νίκο Κούρτη. Κύριε Γιάννη Αρζουμανίδη, για λίγο θα πρέπει να αφήσετε το φακό. Και ο Κώστας Σακαρίδης. Α, τον φώναξα, ναι. Κώστα. Όχι, τον φώναξα. Κώστα Σακαρίδης. Και θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ και στο Δήμο Εορδέας, που είναι δίπλα μας σε όλο αυτό το έργο που κάνουμε, και στην ομάδα Ολίγων Τι να δώσουμε και ένα χειροκρότημα στο Δήμο. Επίσης, θέλω και τον κύριο Γιάννη Αδαμίδη να έρθει λίγο εδώ. Νομίζω ότι του αξίζει κάτι και αυτού του παιδιού που στάθηκε δίπλα μας. Νομίζω ότι έχουμε τελειώσει. Αύριο θα γίνει ξανά η παράσταση στις 9 η ώρα. Χίλια ευχαριστώ από καρδιάς σε όλους. Ο Γιάννης Αδαμίδης Νίκο εδώ. Σε περιμένει το παλικάρι. Ένα ευχαριστώ από εμάς. Εδώ το παιδί. Ευχαριστούμε πολύ. Πήρετε στοιχεία. Αλήθεια το λέω, μόλις τελειώσαμε τσουπ.
3 μοτοσυκλέτες και κάτι εδώ ποιοι είστε, ταυτότητες. Λέμε ρε παιδιά, μια κυρία φοβήθηκε από τις φωνές και πήρε τηλέφωνο. Αλλά δυστυχώς δεν το έχουμε βιντεοσκοπημένο. Θα κάναμε αέρα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Μικρό του μύρου κάμα του. Μικρό του μύρου κάμα του κι η κάψα μου μεγάλη. Λέω τη μια να παντρευτώ, μα πιο καλά σαν του σκεφτώ, μα πιο καλά σαν του σκεφτώ, του αναβάλω πάλι. Τα λιρά, τα λιρά, τα λιρά μόνο 11. Τα λιρά μόνο 11, μη τις κρατήσεις 10. Δεν φτάνουνε για παρτί μου κι θέλω κι γυναίκα. Δεν φτάνουνε για παρτί μου